Καλημέρα, καλημέρα. Καλώς το. Καλημέρα, καλημέρα. Καλώς τον Νίκο. Έλα Νικόλα, πού είσαι, Νίκο. χαθήκαμε. Παιδιά, να χαλαρώσουν λίγο τα πράγματα να τα πούμε, ρε. Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε στους διαλόγους για το μήνα Μάιο του 2021. Σήμερα οι καλεσμένοι μας είναι άνθρωποι που, όχι πιθανόν, σίγουρα, πολλοί από εμάς έχουμε συναντήσει στο δρόμο ή ακόμα και έχουμε προσπεράσει μέσα στους δρόμους της πόλης μας, όπου και αν ζει ο καθένας, η κάθε μία, από όπου και αν μας παρακολουθείτε, από την Ελλάδα ή από το εξωτερικό. Οι σημερινοί μας καλεσμένοι έχουν πολύ ιδιαίτερες ιστορίες και πολύ σπουδαίες ιστορίες να μοιραστούν σήμερα μαζί μας μέσα από την δική τους προσωπική εμπειρία. Ιστορίες που θα μας μάθουν πολλά και κυρίως θα μας κάνουν να καταλάβουμε ακόμα περισσότερα, ενδεχομένως, τουλάχιστον αυτή είναι η στόχευση από τη σημερινή μας συζήτηση, για ένα από τα πιο σοβαρά κοινωνικά ζητήματα παγκοσμίως, αυτό της αστεγίας. Για την ώρα που πλέον μπορούμε και βγαίνουμε από τα σπίτια μας, καθώς σιγά σιγά τα μέτρα έρονται, ο κόσμος εμβολιάζεται παγκοσμίως, όχι μόνο στην Ελλάδα, και μετά από μια μακρά περίοδο περιορισμών, θελήσαμε σήμερα να συζητήσουμε με ανθρώπους για τους οποίους η έλλειψη της στέγης στάθηκε καθοριστική για τους ίδιους, για μικρότερη ή για μεγαλύτερη περίοδο στη ζωή του καθενός και της κάθε μίας, και για τους οποίους ενδεχομένως το περίφημο μήνυμα «μένουμε στο σπίτι», αν μη τι άλλο, να ακουγόταν κάπως παράδοξο. Σκοπός μας σήμερα δεν είναι να συγκινήσουμε, σκοπός μας σήμερα δεν είναι να επικαλεστούμε προσωπικές ιστορίες συνανθρώπων μας, αλλά να καταλάβουμε την πραγματικότητα της αστεγίας και των διαστάσεων αυτής από τους ίδιους τους ανθρώπους που τη βίωσαν. Αρκεί να πω και να αναφέρω ότι παγκοσμίως υπολογίζεται πως 150 εκατομμύρια άνθρωποι, αλλιώς το 2% του παγκόσμιου πληθυσμού, ζουν χωρίς στέγη, ενώ 1,6 δισεκατομμύρια ή το 20% του πληθυσμού ζουν υπό ανεπαρκείς συνθήκες στέγασης. Πριν προχωρήσουμε στη συζήτηση και φυσικά στην παρουσίαση και στο καλωσόρισμα των σημερινών συνομιλητών μας, γνωρίζετε οι περισσότεροι ενδεχομένως ήδη ότι οι διάλογοι αποτελούν πρωτοβουλία του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, υλοποιούνται με τη δημοσιογραφική επιμέλεια του μη κερδοσκοπικού δημοσιογραφικού οργανισμού IMED. Και ο σκοπός μας πάντα είναι να ανοίγουμε συζητήσεις, να δίνουμε το βήμα σε ανθρώπους οι οποίοι γνωρίζουν πολύ καλύτερα από όλους εμάς, αλλά ταυτόχρονα που έχουν τη διάθεση να μοιραστούν, και όταν υπάρχει η διάθεση να μοιραστεί κανείς, πάει να πει ότι έχει τη διάθεση πέραν του να μιλήσει, να ακούσει, αλλά και το θάρρος του να μπορέσει να διαφωνήσει, να μπορέσει να τοποθετηθεί με όρους δημοκρατικούς και με όρους που επιβάλλονται, εάν θέλουμε. Δεν ξέρω αν μπορούμε να επιτύχουμε το να πάμε καλύτερα, αλλά σίγουρα αν θέλουμε να δούμε πιο ειλικρινά και πιο κατάματα το κάθε ζήτημα το οποίο θέτουμε επιτάπητος και με κάθε αφορμή, κάθε μήνα, όλο αυτόν τον καιρό συζητάμε. Να πω βεβαίως ότι συναντιόμαστε με τους συνομιλητές μας σήμερα μετά από μια μέριστη βοήθεια από την πλευρά της Σχεδίας, το πολύ γνωστό περιοδικό Δρόμο, το οποίο εκδίδεται από το 2010 και ανήκει στο Διεθνές Δίκτυο Περιοδικών Δρόμου. Οι συνομιλητές που έχουμε σήμερα μαζί μας είναι και οι ίδιοι πολιτές του περιοδικού Δρόμου Σχεδία. Τους καλησπερίζω και τους καλωσορίζω ευθύς αμέσως. Είναι ο Νίκος Σέρβος, καλώς ήρθατε. Είναι ο Φώτης Αδαμόπουλος, καλώς ήρθατε. Είναι η Δήμητρα Πιάνκου, καλώς ήρθατε κυρία Δήμητρα. Και είναι και ο Μιχάλης Σαμόλης και ο Βασίλης Μαυρομάτης μαζί μας, συνδεδεμένοι από τα σημεία που βρίσκεται ο καθένας και η καθεμία από εσάς. Ο Βασίλης ο Μαυρομάτης είναι μαζί μας από τη Θεσσαλονίκη, οπότε αυτό είναι το πλαίσιο
των συνομιλητών για σήμερα. Υπενθυμίζω εντάχει τους τρόπους επικοινωνίας, τους γνωρίζετε. Ως γνωστόν, οι διάλογοι δεν αφορούν μια συζήτηση μόνο όσων φαινόμαστε εδώ πέρα, αλλά και όλων όσοι μας παρακολουθείτε διαδικτυακά. Περιμένουμε λοιπόν, όπως κάθε φορά, τα μηνύματά σας, περιμένουμε τα σχόλιά σας, περιμένουμε τις διαφωνίες σας, περιμένουμε τις τοποθετήσεις σας, ελεύθερα, ανοιχτά, είτε στέλνοντάς μας τα μηνύματά σας στο snfdialogues.org/questions, είτε με τους λογαριασμούς που έχουμε στα social media, τόσο στο Facebook όσο και στο Instagram. Μας βρίσκεται ως SNF Dialogues και βεβαίως παραδοσιακά, πιο παραδοσιακά μάλλον, μέσω και του email μας. Ξεκινώ και μπαίνω κατευθείαν στη συζήτηση με πρώτο ερώτημα να ζητήσω από όλους σας να μας περιγράψετε, αν είναι εφικτό, με μία λέξη, με 2 φράσεις, το απόσταγμα, αν θέλετε, εκείνο που θα χαρακτήριζε την περίοδο της αστεγίας. Αν δηλαδή, που περάσατε εσείς προσωπικά, αν δηλαδή, ξεκινώ από την κυρία της παρέας, την κυρία Δήμητρα Πιάγκου, αν, κυρία Πιάγκου, σας ρώταγε κάποιος ποιο είναι το πιο χαρακτηριστικό, η πιο χαρακτηριστική λέξη ή η πιο χαρακτηριστική φράση της περίοδου που εσείς μείνατε στο δρόμο, ποιες λέξεις θα μας λέγατε? Καλησπέρα, ευχαριστώ πάρα πολύ που με καλέσατε. Η λέξη είναι εξαθλίωση, ψυχική και σωματική. Η εξαθλίωση που φτάνει τον άστεγο σε ένα δυσάρεστο πολλές φορές τέρμα, σε ένα φινάλε της ζωής του, όπου δεν έχει τη δύναμη να σταθεί, πολλές φορές αυτοκτονεί, πολλές φορές αφήνεται και τον σκοτώνουν οι συνθήκες. Είναι εξαθλίωση αυτό. Ψυχική και σωματική. Δεν μπορώ να το εκφράσω αλλιώς. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Εξαθλιώνεται ο άνθρωπος. Ισοπεδώνονται τα πάντα. Φτάνουμε σε ένα σημείο να αναρωτιόμαστε γιατί υπάρχουμε και ζούμε. Δεν σας κρύβω ότι εγώ έχω κάνει μια απόπειρα αυτοκτονίας. Ακριβώς γιατί δεν έβρισκα γιατί πρέπει να ζήσω μετά από αυτό που μου συνέβη. Εκμηδενίζεται ο άνθρωπος. Γίνεται ένα τίποτα. Νιώθει τίποτα. Μαζί στο τίποτα. Δεν υπάρχει αύριο. Δεν μπορώ να το χαρακτηρίσω αλλιώς μετά από τόσα χρόνια. Το έχω ψάξει, το έχω σκεφτεί άπειρες φορές. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Αυτό. Μια εξαθλίωση που φτάνει τον άνθρωπο στο μηδέν. Εάν δεν βρεθεί κάτι, αν δεν βρεθεί κάποιος να του απλώσει το χέρι. Δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι έχουν υπάρξει πολλές αυτοκτονίες. Ας μην τις μαθαίνουμε, έχουν υπάρξει. Κυρία Δαμόπουλε. Είναι ότι όταν βρίσκεσαι στο δρόμο και είσαι άστεγος, είσαι ένας άνθρωπος χωρίς αξιοπρέπεια, χωρίς αυτοπεποίθηση, βρίσκεσαι σε μία απόγνωση, δεν έχεις κίνητρο, γιατί έρχονται στιγμές που σε προσπερνούν και νιώθεις ότι είσαι αόρατος, ότι δεν σε βλέπει κανένας και πάνω απ' όλα αυτό που είπε και η Δήμητρα, ότι περνάνε διάφορες σκέψεις από το μυαλό σου, ότι γιατί αυτή τη στιγμή, γιατί πράγμα ζω, απλά υπάρχεις, δεν ζεις. Και περιμένεις
από κάπου να πιαστείς. Δεν έχεις το... Έρχονται στιγμές που νιώθεις ότι είσαι τελείως μόνος. Δηλαδή, είσαι μέσα στον κόσμο, να είναι πλήθος δίπλα σου και τριγύρω σου και εσύ να αισθάνεσαι μόνος. Είναι σαν να μην υπάρχεις καθόλου. Αυτά έχω να πω. Δεν ξέρω αν είμαι κατατοπιστικός, Αποστομωτικός είστε, κύριε Αδαμόπουλε, όχι απλά κατατοπιστικός, και αυτά είναι και τα σημεία έναρξης της συζήτησής μας, γιατί μετά θα συζητήσουμε και κατά τη διάρκεια της κουβέντας μας και με βάση τα όσα μέχρι σήμερα έχετε μοιραστεί όλοι μαζί μας, όλο αυτό το διάστημα που δουλεύουμε από κοινού πάνω στη σημερινή μας συζήτηση, έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και η μετάβαση, πώς γίνεται, εάν γίνει, υπό ποιες συνθήκες και βεβαίως αν υπάρχουν και προτάσεις, αν υπάρχουν και εναλλακτικές πέραν των όσων μέχρι σήμερα εφαρμόζονται. Κύριε Σαμόλη. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ θα έδινα μια ωραία απάντηση. Εκεί που ήμουνα και εδώ που είμαι, ίσως κάποια μέρα έρθεις, που το θεωρώ πολύ σημαντικό, γιατί εγώ όταν έμεινα στον δρόμο βρέθηκα προετοίμαστος, έτσι. Και εγώ δεν το περίμενα, θεωρούσα ότι δεν θα μου συμβεί ποτέ μου. Και όταν έχασα το σπίτι, τη δουλειά μου, τα πάντα, βέβαια έχασα και συγγενείς και φίλους, γιατί αυτό συμβαίνει συνήθως. Θεώρησα ότι τελείωσε η ζωή μου. Έχω και εγώ 2 απόπειρες αυτοκτονίας, έτσι. Θεώρησα ότι τελείωσε η ζωή μου, αλλά δεν είναι έτσι τα πράγματα. Δέχτηκα βοήθεια από πολλούς ανθρώπους που μου απλώσαν το χέρι και με βοηθήσανε. Αλλά είναι πολύ σημαντικό αυτό που είπα στην αρχή, ότι ένας άνθρωπος θα πρέπει να είναι και προετοιμασμένος λίγο για τα άσχημα που φέρνει η ζωή και όχι μόνο να κοιτάει πώς να μαζέψει χρήματα, πώς να βολευτεί, τι να κάνει. Να κοιτάει ότι ίσως και μια μέρα χρειαστεί κάτι, βρεθεί σε μια θέση που εγώ δεν το πίστευα ποτέ μου. Δηλαδή, αν κάποιος ερχόταν και μου έλεγε, ξέρεις, Μιχάλη, μια μέρα θα ήσουν άσχημος, θα του έλεγα, φύγε ρε φίλε, τώρα με κοροϊδεύεις. Γι' αυτό εγώ βρέθηκα σε μια πολύ δύσκολη θέση και γι' αυτό θεώρησα ότι τελείωσε η ζωή μου και γι' αυτό είχα και τις 2 απόπειρες αυτοκτονίας. Αλλά ευτυχώς υπάρχουν άνθρωποι και όσο υπάρχουν άνθρωποι, πιστεύω ότι και υπάρχει και ελπίδα που βοηθάνε. Δέχτηκα αυτή τη βοήθεια. Ορισμένοι δεν δέχονται τη βοήθεια, αυτό δεν το σχολιάζω. Εγώ δέχτηκα τη βοήθεια, μου προσφέρανε πάρα πολλοί άνθρωποι και προπαντός θα πρέπει να πούμε και θα το λέμε συνέχεια, γιατί ο κόσμος μάλλον θα πρέπει να καταλάβει ότι για μας η μεγαλύτερη βοήθεια που δεχτήκαμε είναι αυτό το περιοδικό που ονομάζεται Σχεδία και το οποίο προσωπικά άλλαξε τη δική μου ζωή, αλλά πιστεύω και τη ζωή των υπολείπων που είμαστε εδώ. Κρατώ το πώς ξεκινήσατε την απάντησή σας από το εκεί που ήμουνα και εδώ που είμαι, ενδεχομένως να φτάσει ο καθένας. Δεν το ευχόμαστε σε κανένα, έτσι, να το καθαρίζω. Δεν το ευχόμαστε. Όχι, είναι απολύτως ξεκάθαρο. Είναι απολύτως ξεκάθαρο. Όμως εδώ πέρα θέλω να δω πρώτα απ' όλα ένα ερώτημα, γιατί έχουμε λάβει αρκετά ερωτήματα με το που αναγγείλαμε τη σημερινή μας συνάντηση και τη σημερινή μας συζήτηση από κόσμο. Έχει έρθει λοιπόν ένα ερώτημα, το οποίο έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, επειδή συνήθως ρωτάμε όποιον έχουμε απέναντί μας τι πιστεύει, τι ακούει, τι νιώθει. Έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να το δούμε, παρακαλώ πολύ, αν είναι εφικτό το ερώτημα που ρωτάει ο άνθρωπος που μας παρακολουθεί. Αν σας ζητούσε κάποιος το πολύ με 2 φράσεις να χαρακτηρίσετε αυτή την περίοδο της αστεγίας που είπαμε και εμείς νωρίτερα, τι θα του λέγατε? Δηλαδή, αν συναντούσατε κάποιον στο δρόμο, αν μπορούσατε να σταματήσετε κάποιον στο δρόμο για να του πείτε κάτι, τι θα του λέγατε? Ποιο είναι το μήνυμα που θα στέλνατε? Οπότε νομίζω ότι είναι πολύ, πολύ αντιπροσωπευτικό αυτό που περιγράψατε, κύριε Σαμόλη, και είναι μια πολύ μεγάλη αλήθεια και θα τη δούμε και στη πορεία της συζήτησής μας. Υπάρχουν 2 πάρα πολύ βασικά και καταστροφικά ταμπού στην κοινωνία, όχι μόνο την ελληνική. Το ένα, ότι ο άστεγος άνθρωπος, συνάνθρωπος, είναι μια άλλη κατηγορία και όχι ότι όλοι μας είμαστε εν δυνάμει άστεγοι. Και το άλλο μεγάλο ταμπού, που δεν το ανοίγω τώρα, απλά το αναφέρω και θα το συζητήσουμε στην πορεία, είναι το ταμπού που υπάρχει ότι ο άστεγος
ισούται του παραβατικού. Οπότε θα σταθούμε και στα δύο. Νίκο, αν μου επιτρέπεις τον Ενικό, Ναι. ούτως ή άλλως έχουμε μιλήσει και πάρα πολλές φορές όλοι μεταξύ μας, δεν είναι λήψη σεβασμού. Αν μου επιτρέπεις τον Ενικό, αμοιβαία προφανώς. Θέλω να μοιραστείς μαζί μας και το τι εσύ θα ξεχώριζες από τη δική σου εμπειρία, αλλά και τι θα έλεγες αν σταματούσες 1, 2, 5, 10 ανθρώπους έξω να τους πεις κάτι για την αστεγία, κάτι που νομίζουμε ότι ξέρουμε και επιλέγουμε να προσπεράσουμε, ή νομίζουμε ότι ξέρουμε και επιλέγουμε να βοηθήσουμε. Συνήθως έχω την αίσθηση αποσπασματικά, λίγο αυτό μας ικανοποιεί ότι κάναμε και το καθήκον μας, το ηθικό μας καθήκον, αν αγοράσουμε ένα περιοδικό ή αν προσφέρουμε μία μερίδα φαγητό ή αν αγοράσουμε κάτι από το φούρνο, νιώθουμε εντάξει. Αλλά είναι έτσι? Ξέρουμε αρκετά? Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πολύ για την εκδήλωση αυτή που λαμβάνει η χώρα. Η αλήθεια είναι, βλέποντας και την ερώτηση εδώ μπροστά μου, αν σταμάταγα κάποιον, αν είχα τη δυνατότητα αυτή όταν όσο ήμουν άστεγος να σταματήσω κάποιον και να του πω μια κουβέντα, θα του ζήταγα να πάω να πιούμε έναν καφέ σε μια καφετέρια. Μπορεί να ακούγεται λίγο παράλογο ή παράδοξο, να είμαι πιο ακριβής, αλλά αυτό που μου έλειπε και αυτό που μας ρωτήσατε με 2 λέξεις να πούμε, τι σημαίνει αστεγία. Η πρώτη είναι ένα συναίσθημα, ο τρόμος, και το λέω με πλήρη συνείδηση των λόγων μου. Και το δεύτερο είναι η μοναξιά. Απεριόριστη μοναξιά, απέραντη μοναξιά. Τρομακτική μοναξιά. Όπως είχαμε πει και μια άλλη μέρα έτσι που μιλήσαμε πριν το σημερινό επεισόδιο, εγώ αυτό που θυμάμαι είναι ότι είχα να μιλήσω σε άνθρωπο για μήνες τον πρώτο καιρό που ήμουν άστεγος. Και δεν θα ξεχάσω ποτέ, γι' αυτό είπα τη λέξη τρόμος, την πρώτη νύχτα. Όταν έφτασε το πρώτο βράδυ και συνειδητοποίησα ότι στο παγκάκι που κάθομαι, εδώ και θα κοιμηθώ. Γιατί συμφωνώ και με τον Μιχάλη, και εγώ ήμουν προετοίμαστος. Τη μια μέρα ήμουν στο σπίτι, εντάξει, όχι στις καλύτερες συνθήκες, καθότι όπως έχω μοιραστεί μαζί σας είμαι αλκοολικός, ό,τι αυτό συνεπάγεται. Οπότε τη μια μέρα ήμουν στο σπίτι και την επόμενη μέρα έπρεπε να κοιμηθώ έξω. Και το πιο τρομακτικό απ' όλα είναι ότι ήξερα ότι αυτό θα κρατήσει. Δεν θα είναι μια νύχτα. Δεν ήξερα πότε ξεκινάει και πότε θα τελειώσει όλο αυτό το μαρτύριο. Γιατί μαρτύριο ήταν. Το να μην έχεις που να κοιμηθείς, που να πληθείς, που να πας τουαλέτα, που να φας. Δεν έχεις τίποτα. Είσαι ένα μηδενικό για την κοινωνία. Και κατά συνέπεια δεν σου μιλάει και κανένας. Για κάποιον βρωμάς, για κάποιον... για οτιδήποτε, για τον οποιοδήποτε λόγο, όπως το έκανα κι εγώ πριν μου τύχει, τους προσπέρναγα αυτούς τους ανθρώπους. Δεν έδινα μεγάλη σημασία. Όμως να που μου έτυχε και εμένα και πλέον ξέρω ότι αυτός ο άνθρωπος που κοιμάται στο πεζοδρόμιο, στο παγκάκι, θέλει μια καλημέρα. Μια καλημέρα, να κάτσει να του πει μια κουβέντα, παιδί. Να ξεχαστεί λίγο τα προβλήματά του. Και αν μπορείς, οτιδήποτε άλλη βοήθεια, ευπρόσδεκτη. Αυτά, μην πλατιάσω για αρχή. Βλέπουμε εντωμεταξύ ερωτήσεις που θα θέσουμε στη συζήτησή μας. Πάντα όταν βλέπω, αν μπορούμε να δούμε παρακαλώ πολύ την ερώτηση που πέρασε, πάντα όταν βλέπω στο δρόμο έναν άνθρωπο να έχει φτάσει σε αυτό το σημείο και αναρωτιέμαι τι τον οδήγησε εδώ. Πάντα όταν βλέπω, έναν άνθρωπο να έχει φτάσει σε αυτό το σημείο, αναρωτιέμαι τι τον οδήγησε εδώ, δηλαδή πώς ήταν η ζωή του παλαιότερα και τι προέκυψε. Φυσικά το αμέσως επόμενο ερώτημα που προκύπτει είναι πώς δεν βρέθηκε κάποιος συγγενής να τον βοηθήσει. Δεν ξέρω αν, Βασίλη, καλησπέρα, και με τη δική σου σειρά να τοποθετηθείς, αν θα ήθελες να απαντήσεις και στο συγκεκριμένο μήνυμα. Κοίταξε, υπάρχουν πολλές φορές κάποια πράγματα που είναι δύσκολα και οι συγγενείς να σε βοηθήσουν σε αυτό το πράγμα. Επειδή και υπήρξα και άστεγος και είναι και πολύ δύσκολο πράγμα, ας πούμε, να είσαι ένας άνθρωπος μόνος σου έξω
που να μην ξέρεις πού να κινηθείς, πού να φας, τι θα γίνει όλο αυτό εδώ το πράγμα. Η ψυχολογία είναι πεσμένη στα κατακόρυφα, δεν είναι και το πιο εύκολο πράγμα. Φαντάζομαι και για τους υπολείπους που έχουν περάσει αυτό εδώ πέρα το πράγμα, την αστεγία. Είναι δηλαδή, όπως είπε και ο Νίκος, ένα καλημέρα περιμένεις από έναν άνθρωπο ή κάποια βοήθεια από κάπου. Και για να μην μακρηγορώ, είναι πολύ δύσκολο αυτό το πράγμα. Υπάρχει κάποια, είναι το ερώτημα κοινό προς όλους, όποιος θέλει παίρνει το λόγο και θα τοποθετηθείτε όλοι αντίστοιχα. Υπάρχει κάποια στιγμή μέσα σε όλη αυτή την πορεία η οποία ξεχώρισε για κάποιο λόγο? Αν υπάρχει κάποια στιγμή, είτε γιατί προκάλεσε, είτε αν υπάρχει κάποια στιγμή που μέσω της εμπειρίας που ζήσατε σας έκανε να νιώσετε κάτι πολύ έντονα, είτε αυτό είναι πολύ αρνητικό, είτε είναι και μία ένδειξη αισιοδοξίας, πότε δηλαδή ενδεχομένως έγινε αυτή η μεταβατική στροφή και από το δρόμο, από την εξαθλίωση που είπε η κυρία Δήμητρα, από το μηδενικό που είπε ο κύριος Φώτης, από την έλλειψη της ανθρώπινης επικοινωνίας που είπε ο Νίκος, από την έλλειψη γνώσης όλων των υπολείπων που είπε ο κύριος Μιχάλης, ότι όλοι είμαστε μαζί και δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι μπορεί και να εναλλάσσονται οι θέσεις μας. Από την εικόνα που περίγραψε ο Βασίλης, υπάρχει κάποια στιγμή την οποία εσείς για κάποιο λόγο ξεχωρίζετε, γιατί κάτι σας είπε αυτή η εμπειρία και είτε σας οδήγησε στην επόμενη φάση, στη μεταβατική περίοδο, είτε όχι, είτε συνδέεται δηλαδή είτε όχι με αυτό το κομμάτι? Ναι, υπάρχει. Ελάτε κυρία Δήμητρα, σας ακούμε. Ναι, υπάρχει μια τέτοια στιγμή. Ο άστεγος, για να μην αφαιθεί, πρέπει να έχει κίνητρο. Όταν γίνεσαι άστεγος, το πρώτο πράγμα που νιώθεις είναι φόβος, ο οποίος συνοδεύεται από μεγάλη αγωνία καθημερινή, η οποία τις νύχτες γίνεται απελπιστική. Γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί που σε πλησιάζουν, γιατί δεν μπορείς να κοιμηθείς, γιατί. Εμένα σε όλη αυτή τη δοκιμασία, και θα ήθελα να πω στην κυρία Χρυσάνθη ότι η ζωή μας πριν όλων ήταν φυσιολογική ή σχεδόν φυσιολογική, έτσι όπως εμείς τη θέλαμε. Εμένα λοιπόν το κίνητρό μου ήταν τα 2 σκυλιά μου. Κάποια τράπεζα, δεν θέλω να πω όνομα, για καταλαβαίνετε τους λόγους, όταν εμένα μου τα έβγαλε όλα στον πληστηριασμό και βρέθηκα στα παγκάκια, την προηγούμενη χρονιά ήμουνα Χριστούγεννα στην Βιέννη. Δεν ήξερα τι θα μου συμβεί. Δεν το είχα καν σκεφτεί για μένα. Όταν λοιπόν βγήκαν όλα στον πληστηριασμό, βρέθηκα με τα 2 μου σκυλιά στα παγκάκια. Πριν από αυτό, βέβαια, παίρνοντας το χαρτί του πληστηριασμού στα χέρια μου, ανέβηκα στην ταράτσα για να πηδήξω κάτω. Το ένα μου το σκυλί νόμιζε ότι παίζαμε και με τράβηξε από το παντελόνι. Ήταν η στιγμή. Αυτό το ζώο που με κοίταζε με εκείνα τα πελώρια μάτια του, ένας λύκος θυμενικός, και με τράβαγε για να παίξουμε, αυτό ήταν η στιγμή. Από εκεί και πέρα, χωρίς να το καταλάβω, άρχισα να ζω για εκείνα. Και μέσα από εκείνο ζούσα κι εγώ. Με άθλιες συνθήκες βέβαια, αλλά ζούσαμε. Σε ένα παγκάκι και 3 μαζί, σε ένα πάρκο που τη νύχτα περνούσαν διάφοροι,
μου είχαν γίνει διάφορες προτάσεις. Και βέβαια κάποια στιγμή, όταν ήταν αρνητικό το συναίσθημα της κυρίας του κυρίου που πέρναγε από δίπλα μας, σηκωνόταν ο λύκος όρθιος, ένα 10 μάκρος και 70 πόντους ύψος, δεν μπορούσαν να τα βάλουν και μαζί του. Αυτή ήταν η στιγμή που εμένα με έκανε να αποφασίσω να ζήσω. Αλλά όχι όπως ήθελαν οι συνθήκες, όπως ήθελα εγώ. Χωρίς να γίνω παραβατική, χωρίς να βλάψω την κοινωνία, παρόλο που ένα μέρος της με είχε ισοπεδώσει, αλλά δεν μου έφταιγαν οι υπόλοιποι. Έψαχνα να βρω το δρόμο μου. Πίστευα ότι υπάρχει δρόμος. Μα για όλους υπάρχει δρόμος. Αρκεί να το πιστέψουμε. Όσο στην αγαπητή κυρία θα πω κάτι που, επειδή έγραψε και την ηλικία της, ηλικιακά είναι κόρη μου, τίποτε, μα τίποτε στη ζωή μας δεν είναι στάνταρ. Όλα είναι ρευστά. Όλα. Όπως κυλάει μέσα από το χέρι μας το νερό, έτσι μπορεί να κυλήσει και η ζωή μας. Δεδομένο δεν είναι τίποτα για κανέναν. Κύριε Μιχάλη. Να ξεκινήσω, να πάω λίγο πίσω στην ερώτηση για τους συγγενείς, έτσι, γιατί θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό. Εδώ ο κανόνας είναι απαράβατος. Δυστυχώς, συγγενείς και φίλοι όλοι εξαφανίζονται. Να σας δώσω ένα παράδειγμα να καταλάβετε. Όταν πριν από αρκετά χρόνια μπήκα στο Ξενώνα, ήρθανε Χριστούγεννα. Με πήραν 10 τηλέφωνα συγγενείς, φίλοι, έλα να φας, έλα να φας. Πήγα, έφαγα, γύρισα το βράδυ στο Ξενώνα. Ανακάλυψα ότι έλειπα μόνο εγώ από τους 300 ανθρώπους και άλλος ένας. Λέω, παιδιά, τι έγινε, δεν έχετε συγγενείς, δεν έχετε φίλους? Μου λέει, φίλε, πρώτη χρονιά είναι? Λέω, ναι, πρώτη χρονιά. Περίμενε, μου λέει, τη δεύτερη χρονιά και θα δεις. Έτσι και έγινε. Από τότε ήταν η τελευταία φορά που με καλέσανε. Τώρα συνήθως τρώω με τους φίλους μου στο Ξενώνα και μάλλον περνάω πολύ πιο καλύτερα. Απομακρυνθήκαν όλοι. Λοιπόν, αυτό για τους συγγενείς. Εκείνο που θέλω να πω για μένα, παρατήρησα μια αλλαγή στον εαυτό μου, γιατί όταν έμεινα στον δρόμο, έμεινα 42 μέρες στο Παγκάκι, εκείνο το πρώτο πράγμα που θυμάμαι είναι ότι άρχισα να μισώ τους ανθρώπους. Να μισώ τους ανθρώπους που έχουν χρήματα, να μισώ τους ανθρώπους που έχουν δουλειά, να μισώ τους ανθρώπους που έχουν σπίτι. Χρειάστηκε πάρα πολύ δουλειά και πάρα πολύ καιρό για να γυρίσω τώρα και να φτάσω στο σημείο που είμαι σήμερα, γιατί σήμερα δεν μισώ κανένα, αγαπώ όλους τους ανθρώπους, ακόμα και αυτούς που δεν μας θέλουν και αυτούς δεν έχω κανένα πρόβλημα, αλλά αυτό μάλλον οφείλεται όταν πριν από 6 χρόνια άρχισα να δουλεύω για τη σχεδία και άρχισα να γνωρίζω, ξέρετε, οι άνθρωποι που αγοράζουν το περιοδικό είναι οι άνθρωποι του πόνου, του μόχθου, δεν είναι άνθρωποι που σκέφτονται και τον συνάνθρωπό τους. Είναι άνθρωποι της αλληλεγγύης, γιατί η σχεδία, θα πρέπει να πούμε, δεν είναι φιλανθρωπία, είναι αλληλεγγύη. Και χάρη σε αυτό έμαθα σιγά σιγά αυτό που είμαι τώρα, αυτό που βλέπετε τώρα. Είμαι ένας χαμογελαστός άνθρωπος, αγαπώ τους ανθρώπους, δεν μισώ κανένα πλέον. Αυτά. Κύριε Φώτη. Εγώ έμεινα 3 μήνες στο Παγκάκι. Έζησα δυσάρεστες στιγμές, αρνητικές. Μάλιστα με είχαν κλέψει 2 φορές στο Παγκάκι που κοιμόμουν. Τη δεύτερη φορά ήρθα και που λέμε σε χειρονακτική επαφή με αυτόν που προσπάθησε να μου πάρει το τσαντάκι. Ευτυχώς που εκείνη τη στιγμή πέρναγε ένα παλικάρι το οποίο είχε βγάλει το σκύλο του βόλτα και ευτυχώς που βρέθηκε εκείνη τη στιγμή εκεί και μπόρεσα και απέφυγα οποιαδήποτε δυσάρεστη κατάσταση, διότι εκείνη τη στιγμή ήταν 2 άτομα
που συνεπλάκην, αλλά στο όλο αυτό το διάστημα που ήμουν στα παγκάκια, θέλω να πω ότι αν εξαιρέσω το πρώτο διάστημα των 15 ημερών που εκεί δεν μπορούσα να συνειδητοποιήσω πού βρισκόμουν και έχοντας χάσει κάθε επαφή με τον κόσμο, εκεί άρχισα πλέον να φαίνονται κάποιες ηλιακτίδες που λέμε στον δρόμο από τη γνωριμία που έκανα με κάποιους σημαντικούς ανθρώπους που γνωριστήκαμε και με πλησιάσανε και συζητήσαμε, με κεράσανε έναν καφέ, μου προσφέρανε ένα φαγητό. Αυτές οι συζητήσεις που κάναμε μου τονώσανε πάρα πολύ το ηθικό, μου ανεβάσαν την ψυχολογία και μάλιστα με αυτούς τους ανθρώπους που γνωρίστηκα στο διάστημα που ήμουνα στο παγκάκι 3 μήνες, δηλαδή Αύγουστο, Σεπτέμβριο και Οκτώβριο, γιατί μετά το Νοέμβριο ξεκίνησα στη Σχεδία, ένα ζευγάρι το οποίο το γνώρισα στην περίοδο που ήμουν στα παγκάκια, μου σύστησε το περιοδικό Σχεδία. Μάλιστα, όταν ήρθα σε επαφή με το περιοδικό Δρόμο Σχεδία, όπως είπε και ο Μιχάλης, εκεί άλλαξε ολοκληρωτικά η ζωή μου, διότι εκείνη τη στιγμή δεν μπαίνεις σε ένα περιοδικό που το βλέπεις σαν επαγγελματική αποκατάσταση. Εκείνη τη στιγμή μπαίνεις σε ένα περιοδικό το οποίο για μένα ήταν μια οικογένεια. Με όλα τα παιδιά πιστεύω να είμαστε μια οικογένεια. Το πρόβλημα ήταν ότι, και θέλω να μιλήσω και στην κυρία που αναφέρθηκε για το θέμα των συγγενών, εκεί σταματάει κάθε επαφή με το συγγενή, διότι όταν δεν έχεις να προσφέρεις, γίνεσαι βάρος. Στην αρχή μπορεί να σε δεχτούν 1-2 φορές στο σπίτι, αλλά μετά αρχίζει πλέον και γίνεται η απομόνωση. Σε απομονώνουν, δεν υπάρχει συγγένεια. Για μένα οι φίλοι είναι αυτοί οι οποίοι σταθήκανε δίπλα μου, οι παιδικοί μου φίλοι, οι φίλοι που γνωρίστηκα στο διάστημα που ήμουν άστεγος, και όλο αυτό το διάστημα μετά που ένας παιδικός φίλος με φιλοξένησε για 2,5 χρόνια στο εργοστάσιό του, μου παραχώρησε ένα χώρο βάζοντας μου ένα κρεβάτι, ψυγείο, μια τοστιέρα. Εκεί κάθισα στο εργοστάσιο 2,5 χρόνια. Και μάλιστα και την περίοδο που είμαι στη Σχεδία γνώρισα σημαντικούς ανθρώπους με τους οποίους παραμένω ακόμα φίλους. Έχουμε μια επαφή τηλεφωνική, βγαίνουμε και έξω για καφέ όταν μπορούσαμε να βγούμε και είναι πάντα δίπλα μου. Με παίρνουν τηλέφωνο και με ρωτάνε αν χρειάζομαι κάτι, οτιδήποτε χρειαστώ. Είναι στη διάθεσή μου. Απλά δεν με έχει πάρει κανένα συγγενής να με ρωτήσει πού βρίσκομαι, αν υπάρχω, αν ζω, αν έχω πεθάνει, οτιδήποτε. Γίνεσαι τελείως ξένο σώμα. Και αυτό είναι ότι εγώ βρέθηκα στο δρόμο από αδελφικό χέρι, οπότε δεν θέλω έτσι να επεκταθώ, αλλά θέλω να απευθυνθώ στην κυρία Χρυσάνθη, που είναι και 37 ετών, ότι εγώ βρέθηκα στο δρόμο από αδελφικό χέρι. Νίκο. Ναι, διαβάζω τόση ώρα και τις ερωτήσεις και από τη μία νιώθω χαρούμενος γιατί βλέπω κόσμο να ενδιαφέρεται. Απ' την άλλη, θυμόμενος κι εγώ καταστάσεις, θέλω να σταθώ πρώτα για το θέμα του συγγενή, που λέει, για τους συγγενείς. Να ξεκαθαρίσω από τη μεριά μου το ότι η προσωπική μου εμπειρία είναι λίγο διαφορετική από τον άλλο. Γιατί εγώ έμεινα στον δρόμο λόγω χρήσης ουσιών και κυρίως αλκοόλ. Θέλω να πω, δεν ήμουν και ο καλύτερος άνθρωπος δηλαδή. Και μοιραία αυτό με οδήγησε στο να κλείσουν κάποιες πόρτες πίσω μου. Πρώτα απ' όλα της οικογένειάς μου της ίδιας.
στην πορεία, εκεί ήταν το μεγάλο αγκάθι που αυτούς που θεωρούσα φίλους με παρατήσανε στη μοίρα μου. Όσο ήμουνα καλά, δούλευα και κέρναγα, ήταν φίλοι μου. Όταν βρέθηκα στο παγκάκι και δεν είχα λεφτά, ξαφνικά εξαφανιστήκαν όλοι. Αυτό, εντάξει, είναι ένα αγκάθι που είναι καθαρά προσωπικό και το δουλεύω. Τώρα το θέμα είναι ότι βλέποντας τις ερωτήσεις, το τι μπορείς να κάνεις για έναν άστεγο, τι ρούχα λέει και διάφορα τέτοια. Και στέκομαι στη μία ερώτηση που είδα, δουλειά πρώτα ή σπίτι. Ταυτόχρονα. Αυτό ήθελα να πω. Ταυτόχρονα. Νικόλα μου, Λυκέ μου. Η εμπειρία μου. Αυτά πάνε πακέτο. Γιατί εμένα αυτό μου έτυχε. Πιάνοντας δουλειά στο περιοδικό και περνώντας ο καιρός, δεν ήταν το περιοδικό ότι μου έδωσε 2 δραχμές στην τσέπη. Ήταν ότι γνώρισα ανθρώπους μέσα από το περιοδικό και βρήκα άλλες δουλειές. Μία από αυτές, δεν τρέπομαι να το πω, έκανα το νοσοκόμο σε εισαγωγικά σε έναν παππού, σε ένα σπίτι με τη γυναίκα του. Τους βοηθούσα στις δουλειές του σπιτιού, του φρόντιζα τον παππού να τον κάνω μπάνιο κτλ. Ό,τι χρειάζεται, τέλος πάντων, ένας ηλικιωμένος. Και παρόλα αυτά κοιμόμουν στον δρόμο. Όταν συνέβη κάτι και μίλησα με το γιο του και το αποκάλυψα ότι ξέρεις τι, θέλω 2 μερούλες να κάτσω γιατί αυτό και αυτό. Και το αποκάλυψα ότι είμαι άστεγος και όλα τα συνεπαγόμενα. Ο άνθρωπος έμεινε από τα σύννεφα. Λέει καλά και τόσο καιρό δεν μας έχεις πει τίποτα και φεύγεις από εδώ και λοιπά και λοιπά. Και αυτό που συνέβη τότε δεν ήταν καθόλου δύσκολο να συμβεί στον καθένα. Μια γνωστή του είχε ένα σπίτι παλιό, ερειπωμένο, δεν τον νίκιαζε και κατευθείαν με έβαλε να μείνω εκεί. Και αυτομάτως και το ίδιο το παιδί με πήρε στην εταιρεία του για δουλειά. Ήταν τόσο απλό να γίνει, τόσο απλό. Αλλά αυτό έγινε για ένα λόγο, να πω αυτό και κλείνω προς το παρόν. Γιατί σε αυτούς τους ανθρώπους δεν με είδανε σαν άστεγο, με είδαν σαν άνθρωπο. Αυτό. Δεν ήμουν ο άπλητος, ο αξίριστος, ο ετοιμοθάνατος και ότι αρνητικό μπορεί να προσάψει κανείς έναν άστεγο. Για αυτούς τα μάτια τους ήμουν ακόμα ένας άνθρωπος που έχει ανάγκη αυτή τη στιγμή από δουλειά και σπίτι. Και βρεθήκαν. Τόσο απλά. Η επανενεργοποίηση ουσιαστικά. Αυτό είναι το ζητούμενο. Ακριβώς. Το να ξανανιώσεις χρήσιμος για την κοινωνία. Και κυρίως ότι υπάρχεις. Θέλω να πω μια εμπειρία μου. Τον πρώτο καιρό δεν μίλαμε σε άνθρωπο. Από επιλογή κυρίως. Ήμουν απελπισμένος, ήμουν απογοητευμένος από τη ζωή, από τις επιλογές μου, το τι έμεινα στον δρόμο και για όλα τα αρνητικά. Και κάποια στιγμή με κλέψανε. Είχα ένα σακίδιο πλάτης και μέσα είχα μια αναξιά ρούχα. Δεν είχα κάτι παραπάνω, ένα μπουκάλι νερό, τα τσιγάρα μου και την ταυτότητά μου. Αυτά ήταν τα υπάρχοντά μου. Αυτό ήταν το όλο μου το βιός. Και με κλέψανε. Κάποιος μου πήρε την τσάντα. Δεν πέρασε αρκετός καιρός και νόμιζα ότι έχω πεθάνει. Ότι είμαι φάντασμα κάτω στη γη. Γιατί δεν είχα και ταυτότητα να θυμάμαι ότι πώς με λένε. Δεν μου μίλαγε άνθρωπος. Και λέω εντάξει, αυτό είναι. Έχω πεθάνει όπως βλέπουμε στις ταινίες. Και απλά έχω παραμείνει στη γη. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Μέχρι εντάξει, σιγά σιγά, μην πω σε λεπτομέρειες, γίνανε αυτά που είπα και πριν λίγο και άλλα πολλά. Και ξαναμπήκα στην κοινωνία σαν φυσιολογικός άνθρωπος και ξαναπάτησα στα πόδια. Αυτό. Ένα ερώτημα που έχει έρθει και θέλω να το βάλω τώρα στη συζήτηση, αν και θα μιλήσουμε και για την πολιτεία αργότερα, παρακαλώ πολύ αν μπορείτε να μοιραστείτε μαζί μας την άποψή σας για τα υπνοτήρια και τους ξενώνες αστέγων που λειτουργούν. Επίσης, ποιες ή ποια λύση προτείνουν για τη μείωση του φαινομένου της αστεγίας. Ήταν μια ερώτηση και μια θεματική την οποία θα λέγαμε και θα αναπτύσσαμε προς το τέλος της συζήτησής μας, αλλά θέλω να τη βάλουμε από τώρα και να επιτρέψτε μου πριν σας δώσω το λόγο να πω το εξής, για να είναι απόλυτα σαφές. Άστεγοι δεν θεωρούνται μόνο οι άνθρωποι οι οποίοι μένουν στο δρόμο. Σύμφωνα με την επίσημη ευρωπαϊκή τυπολογία για την έλλειψη στέγης από την Ευρωπαϊκή Ομοσπονδία των Οργανώσεων που εργάζονται με τους άστεγους,
και αποτελεί και επίσημα αναγνωρισμένο εργαλείο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, άστεγοι θεωρούνται οι άνθρωποι που ζουν στο δρόμο ή, για την ακρίβεια, όπως αναφέρεται, δεν έχουν στέγη, άνθρωποι οι οποίοι στερούνται κατοικίας και, για παράδειγμα, ζουν σε ξενώνες, άνθρωποι οι οποίοι ζουν σε επισφαλείς συνθήκες στέγασης, για παράδειγμα όσοι ζουν υπό την απειλή έξωσης ή υπό την απειλή βίας, και τέταρτον, άνθρωποι που ζουν σε ακατάλληλα καταλύματα. Για παράδειγμα, εγκαταλειμμένα κτίρια, επικίνδυνα κτίρια και ούτω καθεξής. Αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο βασικό χαρακτηριστικό για να έχουμε όλοι μια πιο σωστή προσέγγιση του τι ορίζεται ως αστεγία. Το άλλο πολύ κομβικό χαρακτηριστικό είναι ότι δεν υπάρχει ενιαίο σύστημα καταγραφής άστεγων. Όχι μόνο εδώ στην Ελλάδα, έτσι, και σε άλλες χώρες του δυτικού κόσμου. Τα πιο πρόσφατα, ωστόσο, και ελάχιστα, επιτρέψτε μου, στοιχεία, τα οποία διαθέτουμε, είναι του 2018. Η συζήτησή μας γίνεται άνοιξη του 2021. Παρ' όλα αυτά, ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθαν αυτά τα στοιχεία σε εμάς. Επικοινώνησε η Γενική Γραμματεία Κοινωνικής Αλληλεγγύης με την αναγγελία της σημερινής μας συζήτησης με τους διαλόγους και χαιρόμαστε γι' αυτό, γιατί ειδικά στους τελευταίους διαλόγους, των τελευταίων μηνών εννοώ, βλέπουμε την πολιτεία όχι να παρακολουθεί τους διαλόγους. Αυτό δεν είναι κάτι που αποτελεί η στόχευσή μας. Η στόχευσή μας είναι να ανοίγουμε τις συζητήσεις στην κοινωνία. Τα αντανακλαστικά όμως και το γεγονός ότι διευρύνεται ο διάλογος είναι κάτι, νομίζω, το οποίο θα κάνει καλό και στην ίδια την πολιτεία εν τέλει. Παρ' όλα αυτά, τέλος πάντων, παρά το γεγονός ότι δεν υπάρχει ενιαίο σύστημα καταγραφής των άστεγων, παρά το γεγονός ότι υπάρχει μια σοβαρή έλλειψη της κατάστασης, της εικόνας της κατάστασης, υπάρχουν κάποια στοιχεία από το 2018 που δείχνουν ότι σε 7 μεγάλους δήμους της χώρας μας, 7 μεγάλους δήμους της Ελλάδας, καταγράφηκαν 691 άνθρωποι οι οποίοι ζουν στο δρόμο. Δεδομένου όμως και του ορισμού που προαναφέραμε, σίγουρα έτσι καταλαβαίνουμε όλοι ότι ο αριθμός αυτός δεν μπορεί να είναι αντιπροσωπευτικός. Και τόσο επειδή περιγράψαμε τι ορίζεται ως αστεγία, άρα ο άστεγος συνάνθρωπος, αλλά και το γεγονός ότι δεν μπορεί να υπάρξει μια σωστή και ακριβής καταγραφή. Ο λόγος σε εσάς, κύριε Μιχάλη. Θα χρειαστώ λίγο παραπάνω χρόνο τώρα εδώ, γιατί... Μα ο κύριος Μιχάλης είναι ο αρμόδιος να μιλήσει πάνω σε αυτό το θέμα που αφορά τα υπνοτήρια και τους ξενώνες. Στις αόρατες διαδρομές, είμαι και οδηγός στις αόρατες διαδρομές σχεδίας. Θα εξηγήσουμε πιο μετά τι είναι οι αόρατες διαδρομές σχεδίας. Έχω εκπαιδευτεί από όλους αυτούς τους ξενώνες, εισίτια, κέντρα απεξάρτησης. Βέβαια, μένω και σε ένα ξενώνα, στο ξενώνα του Δήμου Αθηναίων. Να ξέρετε ότι πολλοί πιστεύουν ότι ο κορονοϊός έφερε μόνο προβλήματα. Για μένα έφερε και ορισμένα άλλα πράγματα. Δηλαδή, πρώτα απ' όλα άλλαξε τους ανθρώπους. Τους έκανε πιο άνθρωπους, τους έκανε να σκεφτούν το συνάνθρωπο που λόγω της κρίσης, λόγω του κορονοϊού, είχα στη δουλειά του και έμεινε στον δρόμο, έχει κάποια ανάγκη, άρχισαν να βοηθάνε. Βλέπω αυτή την αλλαγή σε πάρα πολύ κόσμο. Εκείνο που θέλω όμως να επισημάνω είναι το ότι ο Δήμος Αθηναίων επιτέλους αποφάσισε και κινήθηκε και έκανε πάρα πολύ ωραίες κινήσεις. Εγώ μένω στο καινούριο πολυδύναμο κέντρο αστέγων. Είναι 3 δομές σε ένα τεράστιο κτίριο. Είμαστε 300 άνθρωποι. Τι εννοώ 3 δομές? Έχουμε τον ξενώνα νύχτας μέρας που είναι ο δικός μου. Και μένω εκεί 24 ώρες το 24ωρο. Να πούμε και στην κοπέλα, δεν ξέρω, άντρας η κοπέλα κάνει την ερώτηση, υπάρχει ο ξενώνας νύχτας. Ο ξενώνας νύχτας είναι ένας ξενώνας που μπορεί να πάει ένας άστεγος στις 8 η ώρα το βράδυ, να κάνει ένα μπάνιο, να κοιμηθεί και να φύγει το πρωί. 9 η ώρα το πρωί πρέπει να φύγει. Τώρα βέβαια ο Δήμος Αθηναίων δεν τους διώχνει, δεν διώχνουμε κανένα, λόγω κορονοϊού τους κρατάμε μέσα όλους. Υπάρχει βέβαια
και το κέντρο ημέρας που λέμε. Το κέντρο ημέρας είναι για τους ανθρώπους οι οποίοι δεν θέλουν να έρθουν να μείνουν στο Ξενώνα. Θέλουν να μείνουν έξω. Δική τους επιλογή. Ο Δήμος Αθηνών τα έφτιαξε όλα αυτά, αλλά δεν υποχρεώνει κανένα. Αυτό πρέπει να το ξέρετε, έτσι. Ότι εμείς βγαίνω τα βράδια συχνά και μοιράζω φαγητό με διάφορες ομάδες. Ενημερώνουμε τους άστεγους ότι εδώ υπάρχει το πολυδύναμο κέντρο αστέγων. Μπορείς να έρθεις να κοιμηθείς, μπορείς να έρθεις να κάνεις ένα μπάνιο. Δεν υποχρεώνουμε. Πολύ σημαντικό να το καταλάβετε αυτό. Αυτοί οι άνθρωποι θέλουν μια διαφορετική προσέγγιση από ανθρώπους που ξέρουν πώς να τους πλησιάσουν. Εγώ δυστυχώς δεν έχω αυτές τις γνώσεις. Λοιπόν, στο κέντρο ημέρας έρχονται αυτοί οι άνθρωποι το πρωί, το μεσημέρι, κάνουν ένα μπάνιο, τρώνε ένα πιάτο φαΐ, πίνουν ένα καφέ, παίρνουν ρούχα, πολύ σημαντικό, και μετά φεύγουν. Αυτά για τους ξενώνες. Συμπληρωματικά σε αυτό το ερώτημα που ήρθε αναφορικά με τους ξενώνες, δεν ξέρω αν κάποιος άλλος, κυρία Δαμόπουλε, κυρία Πιάγκου, συγγνώμη και εγώ αυθόρμητα στη συζήτηση πήρα πριν την άδεια από τον Νίκο, εμέσως και από τον Βασίλη. Σας μιλάω στο πληθυντικό, αλλά με τα μικρά σας ονόματα είναι λίγο αδόκιμο, αλλά κάπως έτσι γνωριστήκαμε και έχουμε έρθει κοντά. Και δεν μπορώ να το κρύψω, οπότε με συγχωρείτε πολύ. Είναι και από μένα ατόπιμα, αλλά ειλικρινές τουλάχιστον, επειδή έχουμε γνωριστεί και έχουμε δουλέψει μαζί και έχετε μοιραστεί και μαζί μας πάρα πολύ μεγάλη εμπειρία. Δεν ξέρω, Άννα, λοιπόν, μπορώ να πω κάτι που μου διέφυγε. Συμπληρωματικά να πω. Συμπληρωματικά μόνο. Ελάτε, σας ακούμε. Ναι, κάτι μου διέφυγε, κάτι πάρα πολύ σημαντικό, δυστυχώς το ξέχασα εντελώς. Πρέπει να σας πω ότι για πρώτη φορά πανελλαδικά στην Ελλάδα, και είμαι πολύ περήφανος γι' αυτό, άνοιξε ένας καινούριος ξενώνας για χρήστες. Δεν υπήρχε καθόλου ξενώνας για χρήστες, άνοιξε καινούριος ξενώνας για χρήστες. Εδώ δεν είναι ο ΚΙΑΔΑ, το Κέντρο Υποστήριξης Αστέγων του Δήμου Αθηναίων. Είναι ο ΚΙΑΔΑ, αλλά εκεί διοικεί ο ΚΑΝΑ και ΘΕΑ διοικούνε. Πολύ σημαντική δουλειά επιτέλους αυτά τα παιδιά από τον δρόμο, οι χρήστες, γιατί πρέπει να μιλήσουμε και λίγο για τους χρήστες. Βρήκανε ένα ξενώνα, είναι μια αρχή, δεν μπήκανε πολλοί, μπήκανε 100 παιδιά, αλλά είναι μια αρχή και πιστεύω να συνεχιστεί. Συγγνώμη που διέκοψα, αλλά επειδή το θεωρώ πολύ σημαντικό, το είχα ξεχάσει. Αυτά είναι υπέροχα νέα. Ναι. Υπέροχο. Δεν απομένει τώρα πλέον η πολιτεία να φτιάξει και τις ομάδες που χρειάζονται. Μιχάλη, μου είπες ότι δεν είσαι ειδικός και συμφωνώ. Τις ομάδες που χρειάζονται για να πλησιάσει τον άστεγο. Γενικά τον άστεγο, αυτόν που είναι έστης, αυτός που έχασε τη ζωή του, να φτιάξει ομάδες και να τους πλησιάσει. Αν τους δώσει κίνητρο, όλοι θα μαζευτούν. Αν τους δώσει η πολιτεία να πιστέψουν σε εκείνη, θα πιστέψουν και στον εαυτό τους. Δεν είναι όλοι, το έχουμε πει, το λέμε και θα το λέμε, όλοι οι άστεγοι παραβατικοί. Όμως όλοι οι άστεγοι θέλουν βοήθεια. Αλλά όχι από τον Μιχάλη. Μιχάλη, μου σε λατρεύω και το ξέρεις. Το λέω δημόσια. Είμαστε 8 χρόνια συνάδελφοι στο περιοδικό, αλλά δεν μπορείς εσύ. Θέλει γνώσεις, θέλει ψυχίατρο. Θέλει γνώσεις, Ακριβώς, θέλει ψυχίατρο, θέλει κοινωνική λειτουργό, θέλει έναν διοικητικό να στηρίζει τους άλλους δύο. Πρέπει να τους δώσει κίνητρα η πολιτεία. Χαίρομαι για αυτά που λες, γιατί το 18-19 δεν υπήρχαν αυτά, έτσι. Ναι, τώρα λόγω κορονοϊού υπάρχουν. Λοιπόν, μπράβο. Χαίρομαι που λες ότι βρέθηκε, αλλά είναι λίγο. Όταν μου λες 100, είναι λίγο. Είναι μια αρχή. Υπάρχουν κτίρια κλειστά αυτή τη στιγμή και το ξέρουμε. Πριν περάσουμε στα κτίρια, γιατί πάρα πολύ λίγα χρήματα να επισκευαστούν και να μπουν μέσα και οι υπόλοιποι. Θέλω να δούμε μία ερώτηση. Είναι συμπληρωματική σε αυτά που λέτε. Δεν θέλω να διακόψω. Πέρασε πριν από λίγο μία ερώτηση. Την έχω σημειώσει. Ποιο είναι το πρώτο πράγμα το οποίο θα θέλατε να είχατε λάβει σαν βοήθεια, ως βοήθεια, όταν μείνατε άστεγοι?
Το ερώτημα συμπληρώνει με το εάν οι δομές, οι ξενώνες τελικά φτάνουν. Αλλά Όχι, δεν φτάνουν. Όχι, δεν φτάνουν. Γιατί αν έφταναν δεν θα υπήρχαν ακόμα τόσοι άστεγοι έξω. Μήπως, Δήμητρα, υπάρχουν και άστεγοι οι οποίοι είναι προσωπική τους επιλογή να είναι άστεγοι. Υπάρχουν, αγαπητέ Φώτη, Ακριβώς. άνθρωποι που είναι προσωπική τους επιλογή να είναι έξω, αλλά δεν είναι όλοι. Ναι, εγώ αναφέρομαι, λέω, σε αυτούς. Όχι, δηλαδή, εγώ επειδή δεν είπες- αναφέρομαι σε Ναι, αυτούς. όχι, επειδή Εγώ είπες είπα ότι δεν θα να υπάρχει φτιάξει η άστεγος, γι' αυτό. πολιτεία κλιμάκια και να τους προσεγγίζει. Ο ειδικός, Φώτη μου, Ναι. μπορεί να καταλάβει ποιος είναι από επιλογή του έξω. Ο Μιχάλης δεν μπορεί να το καταλάβει, η Δήμητρα δεν μπορεί να το καταλάβει, ούτε και Καλά, εσύ. λίγο πολύ το ζούμε Όχι. με τα πόστα. Άλλο λίγο το πολύ ζούμε, ναι, το ζούμε, άλλο ποιοι το είναι επιλογή ζούμε, δική Φώτη, τους. Ναι. Φώτη. Ναι, Όταν ναι. μιλάμε για αρρώστους, δεν λέμε το ζούμε. Ο άρρωστος θέλει ειδική προσέγγιση. Μη γελιόμαστε. Έτσι. Νίκο, μιλάω σωστά. Θέλει ειδική προσέγγιση. Κοίτα να δεις, Δήμητρα, είναι ενδιαφέρον αυτό το ζήτημα. Αλλά όσον αφορά, για προσωπικά πάλι θα μιλήσω, όσον αφορά Γι' αυτό σε επικαλέστηκα. τους εξαρτημένους ανθρώπους, πρέπει να το θέλει και ο ίδιος. Ναι, καμία αντίρρηση. Αλλά δεν μπορεί να μην κάνεις την προσπάθεια να μην τον πλησιάσεις. Είδες τι είπες, μίλησες για μοναξιά. Μίλησες για εγκατάλειψη. Αν εκείνη την ώρα σου ερχόταν δίπλα σου από την πολιτεία ένας ψυχίατρος, μια κοπέλα ευγενική, χαρούμενη, που θα είναι μια κοινωνική λειτουργός με πτυχίο και σε συντροφεύανε σήμερα το πρωί, σήμερα το απόγευμα, αύριο το πρωί και αρχίζανε και σου μιλάγανε. Δεν θα είσαι το αποτέλεσμά σου νωρίτερα? Ναι, το πιθανότερο ναι. Το Ακριβώς. πιθανότερο ναι. Ακριβώς. Εντάξει, Αυτό το λέω. πιθανότερο μπορεί να ήταν και όχι, τέλος πάντων. Απλά. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι πηδενίζουμε την προσπάθεια. Όχι, όχι. Απλά. Μπορεί να είναι και όχι, άρα παρατάμε όλο τον κόσμο. Κοίταξε να δεις. Εδώ, Δήμητρα μου, θέλω να τονίσω ότι η αστεγία δεν είναι μόνο ένα ελληνικό φαινόμενο. Είναι ένα φαινόμενο το οποίο απασχολεί όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Εγώ δεν διαφωνώ σε αυτό. Υπάρχουν κράτη τα οποία είναι πιο ανεπτυγμένα από εμάς πάνω σε αυτά τα θέματα και είναι και μπορεί να έχουν παροχές καλύτερες στους άστεγους. Αλλά δεν έχει μηδενιστεί η αστεγία στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Δηλαδή υπάρχουν και έξω οι άστεγοι. Δηλαδή τώρα θες να μου πεις τι με αυτό? Ότι ξέρεις, επειδή υπάρχει και στην Ευρώπη αστεγία, πρέπει να καθίσουμε στα αυγά μας? Όχι, δεν εννοώ αυτό. Αλλά εννοώ ότι το κράτος δεν είναι τελείως αμέτωχο ώστε να βοηθήσει τους άστεγους. Εγώ δεν σου είπα ότι είναι αμέτωχο, αγαπητέ μου. Εγώ σου είπα ότι δεν φτάνουν αυτά που έχει κάνει. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Δεν φτάνουν. Είπε ο Μιχάλης κάτι και το χάρηκα. Για την καινούργια δομή, το καινούργιο κτίριο. Πέστε το όπως θέλετε. Με τους 300 που έβαλε μέσα, Μιχάλη. Πολυδύναμο κέντρο αστέγου. Ωραία. Λοιπόν, άλλο ένα κτίριο να μπουν και οι υπόλοιποι. Αυτό λέω. Ναι, αλλά πρέπει να πούμε ότι πρέπει να θέλουν και να μπουν. Έτσι. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Καμία αντίρρηση, αλλά είπαμε το να θέλει να μπει, πρέπει να του κάνεις την προσέγγιση. Ναι, θέλει από ανθρώπους που ξέρουν τώρα. Ακριβώς, αυτό φωνάζω τόση ώρα. Εγώ πάω και του λέω, του προσφέρω το πιάτο φαγητό το βράδυ, γιατί βγαίνω τα βράδια και ευχαριστώ πολύ. Και του λέω, φίλε, μπορείς να είσαι εκεί να κοιμηθείς. Αλλά να σας πω μια ιστορία, επειδή πήρε και διασημότητα. Ηλικιωμένη κυρία που τη δείξανε και τα κανάλια και το ένα και το άλλο. Πήγαν το βράδυ, τη φέρανε μέσα και το πρωί. Την είδα με τις τσάντες να τρέχει, να φεύγει τρέχοντας και να την κυνηγάνε κοινωνική λειτουργία. Γυρίστε πίσω, είναι ωραία. Δεν θέλουν να κάτσουν για κάποιους λόγους που εμείς. Καμία αντίρρηση, αλλά δεν μπορούμε να ξέρουμε. Έχει έρθει ένα ερώτημα παράλληλα, αν μπορούμε να το δούμε. Γνωρίζω, λέει, ιστορίες ανθρώπων που ενώ είχαν την επιλογή να φύγουν από το δρόμο, αυτό δηλαδή που περιγράψατε κι εσείς μόλις τώρα, κύριε Σαμόλη, συνέχισαν να μένουν εκεί. Σαφώς
Δεν θεωρώ δεδομένο ότι η αστεγία είναι επιλογή για όλους, ίσως για τους περισσότερους, είναι όμως για κάποιους επιλογή και αν ναι, γιατί πιστεύετε ότι συμβαίνει αυτό. Σας ευχαριστώ. Θέλω να ακούσουμε και τον Βασίλη λίγο. Να ολοκληρώσετε κύριε Σαμόλη και μετά να ακούσουμε λίγο τον Βασίλη. Ναι. Δεν έχει να μιλήσει η ώρα. Και ταυτόχρονα να μας μεταφέρεις λίγο και το τι συμβαίνει στη Θεσσαλονίκη επίσης, Βασίλη. Θα μου πάρει 2 λεπτά να ολοκληρώσω. 2 λεπτά. Εμείς εδώ που βλέπετε οι 5, έτσι, έχουμε ξεφύγει όχι από την αστεγία, αλλά είμαστε και άνθρωποι χάρη στη σχεδία που έχουμε και τη δουλειά μας. Αλλά θέλει δύναμη ψυχής. Και οι 5 εδώ που είμαστε θεωρώ ότι έχουμε αυτό που λέγεται δύναμη ψυχής. Μιχάλη μου, τη δύναμη ψυχής την έχουμε όλοι μέσα μας. Ναι, αρκεί να τη βρεις. Είναι ίδια, πίστεψε. Οι άλλοι δεν βρίσκουν αυτό που λέγεται δύναμη ψυχής, γιατί δεν θέλουν, γιατί έχουν παραδοθεί για πολλά άλλα πράγματα. Αλλά δεν είναι εύκολο πράγμα. Ότι χρειάζονται επιστήμονες. Εκεί. Ναι. Αλλά όμως θέλω να πω ότι για να καταλάβετε τι γίνεται, είμαστε 300 άνθρωποι στο Ξενώνα και ενώ όλοι βλέπουν ότι έχω κάποια χρήματα να πάω να φάω ένα σουβλάκι, να πάω να φάω μια πίτσα, να πάω μια βόλτα, να πάω ένα θέατρο, με βλέπουν όλοι στο Ξενώνα, δουλεύουμε μόνο 3 άνθρωποι από αυτούς τους 300 σχέδια, που θα έπρεπε να δουλεύουν οι 299. Έχουν παραδοθεί για λόγους τους οποίους εγώ δεν μπορώ να ξέρω, δεν είμαι ειδικό. Θέλουν στήριξη. Θέλουν στήριξη, Μιχάλη. Ναι, αλλά έχουμε όμως και ψυχολόγους μες στο Ξενώνα και ψυχιάτρους και κοινωνικούς λειτουργούς. Ναι, αλλά μην περιμένεις, Μιχάλη, να πάει τοκ να χτυπήσει μόνος του την πόρτα. Όχι, εντάξει. Θέλει ειδικό πλησίασμα. Πώς θα το κάνουμε? Βασίλη. Γεια σας καταρχήν, γιατί κόλλησα λίγο. Πολύ ωραία όλα αυτά που λένε τα παιδιά, αλλά και εδώ στη Θεσσαλονίκη, όπως είπε και η κυρία Δήμητρα, θέλουν ειδικά μεταχείριση αυτά τα άτομα, γιατί δεν έχουν εμπιστοσύνη στον κόσμο, δεν έχουν εμπιστοσύνη και στον ίδιο τους τον εαυτό, πάνω απ' όλα. Θέλουν μια ειδική μεταχείριση. Μπορεί να υπάρχουν πολλές δομές, ας πούμε, για τον άστεγο, που μπορεί να τον βοηθήσει, ή άλλοι μπορεί να μην θέλουν καν να πάνε σε αυτές τις δομές. Υπάρχουν άτομα που ξέρω εγώ από προσωπική μου εμπειρία, που πήγανε σε αυτές τις δομές και τους είχαν έξω μες στο κρύο να περιμένουν για να βρεθεί ένα κρεβάτι, να κοιμηθούν, ένας από τους 2. Μπορεί να υπάρχουν δομές, ναι, το δέχομαι αυτό, αλλά πρέπει να γίνει και λίγο, όπως είπε και η κυρία Δήμητρα, κι άλλα κτίρια να ανοίξουν για να μπορούν να δεχτούν πολύ κόσμο μέσα σε αυτές τις δομές. Γιατί δεν γίνεται... Είναι άνθρωποι. Μπράβο, ακριβώς κυρία Δήμητρα. Σαν και εμένα, σαν και σένα, Βασίλη μου, είναι άνθρωποι. Δεν μπορεί ξαφνικά αλλά πρέπει να ανοίξουν και άλλες δομές. Για ένα πιάτο φαγητό και να γυρίζει να μου λέει η Δήμητρα, λέω αγάπη μου, γιατί δεν πας στο Δήμο να πάρεις? Πάω, αλλά είναι λίγο, δεν με φτάνει. Και στην έκθεση εδώ στη Θεσσαλονίκη, μες στο χειμώνα, είχε που πηγαίναν άστεγοι και κοιμόντουσαν, και πάλι εμπειρία κάποιων φίλων που ήταν άστεγοι και πήγαν οι ανθρώποι να βρούνε μια στέγη, ένα κρεβάτι για να κοιμηθούν, και κοιμηθήκαν στην τελική στην καρέκλα πάνω και δεν τους πήραν ποτέ. Έναν από τους 2 τουλάχιστον να κοιμηθεί σε ένα κρεβάτι. Και άλλα πολλά που πιστεύω τα ξέρουμε όλοι λίγο πολύ, που έχουμε περάσει από αυτό εδώ πέρα. Από αυτή την περίοδο, τη μικρή είτε μεγάλη περίοδο ως άστεγη. Τι χαρτιά χρειάζονται για να μπει κανείς σε μια δομή? Από γιατρούς,
ψυχολόγους, πιστεύω. Ναι, εδώ να συμπληρώσω ότι λόγω του κορονοϊού τώρα στο Ξενώνας νύχτας με μια απλή ταυτοποίηση μπορεί να μείνουν οι άστεγοι μέσα. Στο δικό μου το Ξενώνα χρειάζονται χαρτιά. Αλλά στο Ξενώνα είπαμε 3 δομές που είναι το Πολυδύναμο Κέντρο Αστέγων. Στο Ξενώνα της νύχτας με μια απλή ταυτοποίηση μπορεί ο άστεγος να μπει και να κοιμηθεί μέσα. Απλοποιηθήκαν πολύ τα πράγματα. Και πρέπει να απλοποιηθούν άλλο. Τι αντιμετωπίσατε, θα επιστρέψουμε στο θέμα, γιατί έχουν έρθει και πολύ ενδιαφέροντα σχόλια και μηνύματα και ερωτήσεις. Μιας και διανύουμε όλη αυτή την περίοδο της πανδημίας εδώ και παραπάνω από 1 χρόνο στη χώρα μας, παραπάνω σχεδόν 1,5 χρόνο παγκοσμίως, παραπάνω μάλλον, πώς το βιώσατε? Πώς βιώσατε εσείς δηλαδή? Τι ήταν αυτό, αν υπήρξε κάποια διαφοροποίηση, ποια ήταν αυτή, αν είχε να κάνει με την πανδημία αυτή καθεαυτή, αν είχε να κάνει με το ότι δεν κυκλοφορούσε έξω σχεδόν κανένας, αν είχε να κάνει με τους άστεγους εκείνους που δεν έχουν στέγη να μείνουν, ούτε φιλοξενούνται σε κάποια δομή ή σε κάποιο ξενώνα και τους βλέπατε έξω. Τι είδατε διαφορετικό, αν είδατε κάτι διαφορετικό την περίοδο της πανδημίας, η οποία σαφώς και παραμένει, δεν έχει περάσει. Αλλά την περίοδο που κλειστήκαμε όλοι οι υπόλοιποι, αν θέλετε, στα σπίτια μας. Και εσείς ξέρατε καλύτερα τι συμβαίνει έξω. Εγώ τη μοναξιά μου ξέρω να την αξιοποιώ. Δεν μένω μόνη μου. Ζω μόνη μου στο σπίτι μου, αλλά δεν μένω μόνη μου ποτέ. Έχω το διάβασμά μου, έχω τα ζωάκια μου. Αυτό όμως δεν με γαλήνευε. Δεν με γαλήνευε γιατί υπήρχαν συνάδελφοί μου, το ήξερα και μάλιστα το ρίσκαρα, το έκανα και ευχαρίστως θα το ξανακάνα αν χρειαζότανε, οι οποίοι ήξερα ότι ήταν σε πάρα πολύ δύσκολη θέση. Σε πολύ δύσκολη θέση. Και είναι ακόμα, Δήμητρα, και είναι ακόμα, έτσι. Άνθρωποι, ναι, οι οποίοι, δεν θέλω να πω όνομα, ο ένας μάλιστα πριν 1 χρόνο περίπου έκανε και εγχείρηση καρκίνου. Αυτό το πράγμα με έπνιγε. Με έπνιγε το γεγονός ότι με δέσμευαν και δεν μπορούσα να κινηθώ όπως ήθελα. Είχα αγριέψει, είχα θυμώσει. Και είχα θυμώσει ακριβώς γιατί η πολιτεία για τους ευάλωτους από το πρώτο lockdown δεν έκανε τίποτα. Ήξερα ότι υπάρχει συνάδελφός μας ο οποίος πουλάγε χαρτομάντιλα σε κάποιο μετρό. Ενώ εμείς πληρώνουμε 1 ευρώ φόρους. 1 ευρώ από τα 4. Το 20, στο πρώτο μικρό lockdown, δεν μπήκαμε εμείς στα επιδόματα. Ο κυρίος Αλεφάντης χτύπαγε πόρτες βέβαια. Δεν ξέρω αν τις άνοιγε και με το κεφάλι ο άνθρωπος. Εμείς δεν μπήκαμε. Δεν δικαιούμεθα τίποτα. Εγώ ήξερα όμως ότι πουλάει στο μετρό χαρτομάντιλα για να φάει και να πιει έναν καφέ. Δεν είχα το δικαίωμα να του πω μην τα πουλάς, γιατί δεν είχα να του δώσω χρήματα. Ό,τι είχα να του δώσω, του το έδωσα έτσι όπως εγώ το ένιωθα. Έτσι λοιπόν συσσωρεύτηκε μέσα μου θυμός. Τα είπα κάποτε σε κάποιον κύριο, όπου ομολογώ με σεβάστηκε, με άκουσε με πάρα πολύ μεγάλη προσοχή και πολύ τίμια. Γύρισε και μου είπε, κυρία Δήμητρα, έχετε δίκιο. Γιατί εμείς έξω από τα επιδόματα δεν είμαστε φορολογούμενοι πλέον? Γιατί? Ήταν το αυτονόητο. Για μένα. Για την πολιτεία τότε δεν ήταν. Τώρα, από τους 6 μήνες, μετά από πίεση,
μας δόθηκαν 2 μηνών χρήματα. Το πρώτο που έκανα, ξέρετε ποιο ήταν, Άννα μου? Να πάρω αυτόν τον άνθρωπο τηλέφωνο, να δω, τα πήρε, καλυφθήκε. Γιατί και εμείς είμαστε μια κοινωνία μικρή και έχουμε και τους θανάτους μας και τις σοβαρές αρρώστιες μας. Δεν θα πω ότι δεν κάνει τίποτα η πολιτεία, αλλά κάνει λίγα. Αυτό θα το φωνάζω. Κάνει λίγα. Νίκο. Μπορεί να αξιοποιήσει πράγματα που έχει στα χέρια της, όχι σαν εργαλεία να μας δει, εμένα, τον άστεγο, το Χρήστη, όχι σαν εργαλεία, να μας δει σαν ανθρώπους. Γιατί είμαστε άνθρωποι. Και αν αυτούς τους ανθρώπους έξω τους αντιμετωπίσει σωστά, τους πλαισιώσει σωστά και την εμπιστευθούν, τότε θα πιστέψουν και στον εαυτό τους. Το να μου δώσεις ένα μπουφάν ή ένα πιάτο φαγητό μου λύνει το πρόβλημα εκείνη τη στιγμή. Ο Δημήτρης είναι 40 ετών και είναι στο Σύνταγμα, ο φίλος μου. Όταν του είπα, γιατί Δημήτρη μου δεν πας στο Δήμο Αθηναίων, μα μου λέει η Δημητρά μου, πού να πάω? Εδώ τώρα με το lockdown, με την καραντίνα, παγώσαν όλα. Του λέω, έλα στο περιοδικό, σε παρακαλώ. Ξέρεις τι γύρισε και μου είπε? Άννα μου, θέλω να έρθω, αλλά θέλω ταυτόχρονα τη στέγη. Να πληθώ, να ευπρεπιστώ. Πώς να έρθω? Καταλαβες? Ο άνθρωπος αυτός ακόμα ελπίζει. Αν τον αφήσεις 1 χρόνο ακόμα στο δρόμο, τον έχασες. Τον έχασες, γιατί ο άστεγος βυθίζεται, ψυχολογικά χάνεται, εξαθλιώνεται, γίνεται ένα μηδενικό. Και μετά δεν τον νοιάζει τίποτα και δεν τον νοιάζει για κανέναν, ούτε και για τον ίδιο τον εαυτό. Νίκο, Ναι. Βασίλης θέλει να μιλήσει. Αμέσως μετά τον Νίκο. Έλα Βασίλη, έλα, σ' ακούμε. Σ' ακούμε και Νίκο, ερχόμαστε αμέσως μετά σε σένα. Με συγχωρείς Νίκο, να πω 5 λεπτά επάνω σε αυτό που είπε η κυρία Δήμητρα για το λόγο, ας πούμε, που πώς μπορούμε να βοηθήσουμε έναν άστεγο ή έναν που χρειάζεται δουλειά. Έχω πει σε πολλούς, ας πούμε, για τη σχεδία, για να βρουν δουλειά, για να μην είναι έξω και ευάλωτοι στο κρύο, στο ένα στο άλλο. Ξέρω μια οικογένεια, μια μητέρα με 5 παιδάκια που την έχω πει και αυτήν να έρθει να δουλέψει. Αυτό ήθελα να πω. Και συγγνώμη που διέκοψα. Αυτό είναι ο διάλογος. Μην ζητάς συγγνώμη. Βασίλη μου, γλυκέ μου, παρέα είμαστε όλοι αδέλφια. Το ξέρω παιδιά, αλλά κάποιες φορές, κάποιες καταστάσεις και κάποιες συγκυρίες άλλων ανθρώπων μπορεί να περάσαμε κι εμείς από αυτό εδώ πέρα. Αλλά λόγω και της σχεδίας, λόγω και επειδή είμαστε και λίγο πιο δυνατοί, άλλοι άνθρωποι δεν έχουν αυτή τη δύναμη, τη δυνατότητα. Όλοι την έχουν, αρκεί πρέπει να βρουν, δίνουμε Βασίλη, όλοι έχουμε την ίδια δύναμη. Το ξέρω, αλλά είναι η θέληση το να κάνεις κάτι. Πρέπει να θέλεις και λίγο να κάνεις κάτι. Ναι, γι' αυτό λέω κι εγώ ότι θέλει ερίσματα. Το κίνητρο, αυτό Ακριβώς. που λέγαμε και νωρίτερα. Το κίνητρο. Νίκο. Ναι, συγγνώμη, διαβάζω την ερώτηση. Για το γονιό. Πολύ ωραία ερώτηση. Ό,τι θέλετε απαντάτε από τις ερωτήσεις που έχουν. Είναι πάρα πολλές ερωτήσεις και εγώ προσπαθώ να κάνω μια διαχείριση. Ο χρόνος περνάει, να μπορέσουμε να σας ακούσουμε όσο το δυνατόν περισσότερο. Πρέπει να τον σταματήσει στον άστεγο το παιδί του. Αλλά πριν να του έχει εξηγήσει κάποια πράγματα.
Γιατί το παιδί είναι ένας πυλός που αν πληγωθεί δεν ξέρεις πώς θα στο βγάλει αύριο. Όχι, θα το κουβεντιάσεις πρώτα το παιδί σου, θα του δώσεις να καταλάβει τι σημαίνει ζωή και κοινωνία και μετά θα το σταματήσεις τον άστεγο για να του καλλιεργήσεις μέσα του και κάποια συναισθήματα που πρέπει να έχει. Αλλά πρώτα θα το κουβεντιάσεις. Αυτό που θέλω εγώ να πω, να κάνω λίγο το δικηγόρο του διαβόλου βασικά, είναι ότι ο δρόμος από τη μία έχει άσχημες στιγμές και άσχημες συνθήκες διαβίωσης, αλλά έχει και μια γοητεία που πολλοί μαγεύονται από αυτή. Έχει μια μεγάλη δόση ελευθερίας ο δρόμος. Δεν φορολογείσαι, δεν πληρώνεις σπίτι, δεν πληρώνεις νίκη, δεν πληρώνεις τόνα, δεν πληρώνεις για το φαγητό σου, γιατί πας στο συσίτιο. Έχει πολλά πράγματα από τα οποία πολλοί γοητεύονται. Όπως είπα, κάνω το δικηγόρο του διαβόλου τώρα. Γιατί η εμπειρία η δική μου, όταν τον πρώτο καιρό που έμεινα στον δρόμο, σαφώς και δεν ήθελα να πάω σε ένα ξενώνα. Γιατί πολύ απλά ήθελα να συνεχίσω τη χρήση. Και στο ξενώνα απαγορευόταν. Δεν προσπάθησα την πρώτη μέρα να ξεφύγω. Και μιλάω προσωπικά για μένα τώρα. Δεν ξέρω τι κάνουν άλλοι άνθρωποι. Το πρώτο καιρό, όταν πήγα σε ένα υπνοτήριο στον Πειραιά, είχε ένα δωμάτιο 10 μέτρα επί 10, 100 τετραγωνικά, και κοιμόμασταν εκεί μέσα 100 άτομα. Σε τριπλά κρεβάτια, ο ένας πάνω στον άλλο. Άθλιες συνθήκες. Όταν λέμε άθλιες, και φυσικά και προτίμησα να μην ξαναπατήσω το πόδι μου εκεί μέσα και να πάω στο εγκατελειμμένο κτίριο που είχα βρει και κοιμόμουν, στα βόρεια προάστια, που είχα για την ησυχία μου. Και εντάξει, δεν είχα τα βασικά, αλλά είχα την ησυχία. Μέχρι να συνειδητοποιήσω ότι φταίει η χρήση του αλκοόλ και των όποιων ουσιών για την κατάστασή μου και να ζητήσω βοήθεια, σαφώς και δεν ήθελα να έχω καμία σχέση με δομές. Βέβαια, βλέποντας σιγά σιγά ανθρώπους δίπλα μου, νέους όπως στην ηλικία μου, γιατί δεν είμαι και παιδάκι, είμαι στα 40, να πεθαίνουν από τη χρήση και να ταρακουνηθώ και να ζητήσω βοήθεια, με εγωίτευε ο δρόμος. Μ' άρεσε αυτό που ζούσα, αυτή η ελευθερία. Δεν ξέρω, μπορεί να ακούγεται παράδοξο αυτό τώρα που είπα, αλλά αυτή είναι η δική μου αλήθεια. Όχι, αποτυπώνετε όλοι σας τη συνολική εικόνα, λιγότερο, περισσότερο, ακόμα και οι εξαιρέσεις είναι μέρος της εικόνας. Δηλαδή, αν μιλάμε για ένα μικρότερο ποσοστό, το οποίο αρέσκεται κάποια στιγμή ή λειτουργεί αυτό ως πανάκια στην πλήρη έλλειψη δύναμης που περιγράφει και πολλή ώρα τώρα η κυρία Δήμητρα, και κινήτρου και εμπιστοσύνης, και ψάχνει να βρει ένα θετικό και βρίσκει αυτό ως θετικό και αρέσκεται σε αυτό, ή η συνέχιση της χρήσης των ουσιών, απαντάτε και στην άλλη όψη του νομίσματος και στις περιπτώσεις εκείνες που μπορεί να μην τους ήρθε στο βαθμό που θα έπρεπε, όπως έχει ακουστεί από όλους σας να λέτε ότι ναι μεν υπάρχει η πολιτεία αλλά δεν αρκεί, χρειάζεται μια πιο ολιστική προσέγγιση, χρειάζεται μια προσέγγιση του άστεγου, αλλά ταυτόχρονα απαντάτε και στο κομμάτι εκείνων που δεν είχαν τη δύναμη ή για κάποιο λόγο επέλεξαν να μείνουν παραπάνω. Έχει έρθει ούτως ή άλλως και ως ερώτημα και το ξεκαθαρίζετε και αυτό. Νομίζω είναι το πιο ειλικρινές ως προς το τι συμβαίνει, γιατί μας πηγαίνει στο επόμενο ερώτημα. Και θα κλείσω πολύ γρήγορα τα ερωτήματα. Προσπαθώ και εγώ να συνδυάζω τα ερωτήματα της συζήτησής μας με ερωτήματα που έχουν έρθει από τον κόσμο. Όταν συζητούσαμε τις προάλλες μεταξύ μας, είχε τεθεί το ζήτημα του ταμπού που έλεγα και στην αρχή της συζήτησής μας, ότι άστεγος ίσον παραβατικός. Θέλω να σας ακούσουμε σε αυτό. Την ίδια ώρα λαμβάνουμε ένα μήνυμα που λέει ότι κάθε φορά που ή το μήνυμα που λάβαμε νωρίτερα με το παιδί, ένα άλλο μήνυμα, κάθε φορά που διασταυρώνεται το βλέμμα μου,
με αυτό ενός άστεγου ανθρώπου αναρωτιέμαι ποιος είναι ο καλύτερος τρόπος να τους προσεγγίσω. Θέλω συχνά να σταματήσω και να συνομιλήσω μαζί τους, αλλά τις περισσότερες φορές νομίζω πως δεν ξέρω το σωστό τρόπο και διστάζω. Άρα ποιος θα ήταν αυτός ο τρόπος, ρωτάω. Δεν υπάρχει τρόπος. Άνοιξε την καρδιά σου, φίλε Μια μου. καλημέρα, μια καλημέρα με χαμόγελο. Άνοιξε την καρδιά σου και πήγαινε κοντά. Ακριβώς. Και απλώσε του το χέρι. Δεν υπάρχει τρόπος γι' αυτό. Πάρε 2 καφεδάκια και κάτσε μίλα του. Απλά πράγματα. Δεν υπάρχει τρόπος. Τον τρόπο τον έχει ο ψυχίατρος. Τον τρόπο τον έχει η κοινωνική λειτουργός. Εγώ, ο καθημερινός άνθρωπος, δεν χρειάζομαι τρόπο. Δεν χρειάζομαι τρόπο για να αγκαλιάσω τον Δημήτρη. Για να αγκαλιάσω την κοπελιά, τη φίλη μου, στο Σύνταγμα. Δεν χρειάζομαι τρόπο και δεν χρειάστηκα τρόπο. Να πούμε ότι υπάρχουν... Ιστερία, το έλεγα στο Μιχάλη το απόγευμα, την πιάνει ιστερία και βρίζει και καλά κάνει. Είναι ο τρόπος αντίδρασης. Εγώ τον σέβομαι. Εγώ δεν έβρισα ποτέ. Αλλά εκείνη αυτό μπορεί να κάνει. Γιατί θέλει από το πρωί να φάει. Από την προηγούμενη μέρα, εγώ την είδα 7,5 ώρα το πρωί, από την προηγούμενη μέρα θέλει να φάει ένα σάντουιτς, μία τυρόπιτα και να πιει μία πορτοκαλάδα. Και δεν περνάνε άνθρωποι γύρω της, την κοιτάνε, το έχω ζήσει, το έχω βιώσει. Την κοιτάνε αδιάφορα, την κοιτάνε περιφρονητικά, κουνάνε αποδημητικά το κεφάλι τους και εκείνη βρίζει και λέει «Μα καλά δεν ακούτε, θέλω να φάω» και ουρλιάζει. Πάω κοντά. Της λέω «Γιατί βρε κούκλα μου, γιατί?» Δεν τους βλέπεις και αρχίζει και ορίεται. Παίρνει θάρρος γιατί βρίσκει δικό της άνθρωπο. Και το καταλαβαίνω. Της λέω «Μα είναι 7,5 ώρα το πρωί. Λυπήσουμε, έχω μονοκέφαλο. Έλα έξω να τα πούμε». Γύρω μας κοιτάνε περίεργα οι άνθρωποι. Κάποιοι κατεβάζουν το κεφάλι από ενοχές και φαίνεται ότι είναι ενοχή και βγαίνουμε έξω. Της λέω «Λυπήσουμε, δεν είχα πονοκέφαλο», της είπα ψέματα. Υπάρχουν και τα κατά συνθήκη ψεύδι. Πήγαμε, κάτσαμε, έφαγε. Δεν συζητάω το πόσο αλλιώτικη ήταν. Δεν μπορώ να σας το περιγράψω γιατί δεν τη βλέπετε. Μετά από μισή ώρα. Να πούμε λίγο... Δηλαδή είναι φοβερό. Είναι φοβερό να φτιάχνουμε μια Αθήνα για τους ξένους, για τους τουρίστες, να βάζουμε τα φώτα μας, να βάζουμε τα λουλούδια μας και να ορίεται η άλλη γιατί θέλει να φάει. Γιατί θέλει να φάει. Αυτό που θέλω να ρωτήσω, θέλω να ρωτήσω, επειδή το κομμάτι της προσέγγισης, το κομμάτι της προσέγγισης είτε για την παροχή υπηρεσιών από την πλευρά της πολιτείας, είτε για να δοθούν κίνητρα και να αναπτυχθεί πάλι αυτό το συναίσθημα εμπιστοσύνης και να επανενεργοποιηθεί ουσιαστικά ο άνθρωπος ο οποίος έχει μείνει στο δρόμο. Όσο λείπει, το εκμεταλλεύεται ο άλλος κόσμος. Θα το πω με το όνομά του, ο υπόκοσμος το εκμεταλλεύεται. Βέβαια, βέβαια. Εμένα στο πάρκο που ήμουνα 3 μήνες, με πλησίασαν να γίνω dealer ναρκωτικών. Όταν ύψωσα τη φωνή μου, σηκώθηκε ο Λύκος όρθιος και πήγε να τον ξεσκίσει. Είχα το κίνητρό μου, είχα την ασφάλειά μου, τα ζώα μου. Εγώ πίστευα ότι πρέπει να ζήσω για εκείνα. Εκείνα πρόσφεραν ζωή σε μένα. Φυσικά και σε... Το πρώτο που γίνεται. Το πρώτο. Και παρακολουθούν. Σε πλησιάζει κανείς. Έχεις γνωστούς. Ποιος είσαι, τι είσαι. Κύριε Μιχάλη, κάτι θέλατε να πείτε νωρίτερα. Σας διέκοψα. Ναι, εγώ ήθελα να πω... Για μένα τα πράγματα είναι πολύ πιο απλά που πλησιάζει έναν άστεγο. Επειδή... Όταν πηγαίνω το πρωί στο σταθμό, πάω συνήθως νωρίς 8 η ώρα, περνάνε 500 άτομα και λέω καλημέρα. Σε όλο τον κόσμο λέω καλημέρα, όχι για να πάρουν το περιοδικό, αλλά γιατί πιο αισθάνομαι. Δεν ακούω πολλές καλημέρες, ακούω μερικές καλημέρες και αυτό με στεναχωρεί περισσότερο από το να μην πουλάω. Να περνάει ο κόσμος δηλαδή, να του λες καλημέρα και να μην σου λέει καλημέρα, το θεωρώ
απαράδεκτο. Θα ήθελα να πω στους ανθρώπους, δεν χρειάζεται τίποτα. Μια καλημέρα, είσαι καλά, ναι. Ούτε να του πάρεις τίποτα, δεν θες να του πάρεις, μην πάρεις. Δεν θες να αγοράσεις το περιοδικό, μην το αγοράσεις. Αλλά όμως δείξε στον άλλον ότι είναι ορατός. Ας ξεκινήσουμε όλοι από τα μικρά πράγματα και μετά θα φτάσουμε και στα μεγάλα. Και μετά μπορεί και το κράτος να κάνει. Μιχάλη μου, δεν είναι ο άστεγος που φτάνει στο σημείο να ουρλιάζει μέσα στο μετρό γιατί πεινάει. Δεν είναι μικρό πράγμα. Δεν είναι. Ας μη μου την πει την καλημέρα ο φίλος Παύλα Αναγνώστης και σπάει εκεί την ώρα στην κοπελιά με ένα κουλούρι. Με ένα κουλούρι και στο βάλει στο χέρι και να στις χαμογελάσει και να με αγνοήσει εμένα. Επίσης, θέλω να πω και 2-3 πράγματα. Δεν ξέρω αν θέλεις να τα πούμε τώρα ή αργότερα. Γιατί θέλω να ξεφύγουμε λίγο από το κομμάτι της παραβατικότητας. Ναι. Έχουμε λίγα λεπτά στη διάθεσή μας, αλλά δεν το βάζω τυχαία. Το βάζω ακριβώς επειδή από εσάς έχει προκύψει αυτό, από τις συζητήσεις μας ως θέμα, δηλαδή ότι κάποιος κόσμος δεν βλέπει. Είναι το θέμα της ορατότητας ή το πόσο αόρατος νιώθει ο άστεγος. Κάποιος άλλος κόσμος βλέπει και επιλέγει να προσπεράσει. Γιατί δεν τον νοιάζει, γιατί δεν προλαβαίνει, γιατί επιλέγει να προσπεράσει. Και υπάρχει και κάποιος κόσμος που αισθάνεται φόβο γιατί θεωρεί ότι ο άστεγος είναι και παραβάτης. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Το άλλο κομμάτι είναι το πώς όντως προσεγγίζει, με τυράκι αν θέλετε. Επίσης το λέω από εσάς, εσείς το έχετε μοιραστεί μαζί μας στις προηγούμενες συζητήσεις, ότι βρίσκει τυράκι αυτή την εμπιστοσύνη που θα πετάξει ή το κίνητρο που θα δώσει προς τον άστεγο προκειμένου να τον δελεάσει. Βασίλη. Να πω λίγο κάτι επάνω σε αυτό που είπες για πώς βλέπει ο κόσμος τον άστεγο ως παραβάτη. Γιατί πρέπει πάντα, ας πούμε, ο άστεγος να θεωρείται παραβάτης? Δηλαδή όλοι κάνουν παράβαση. Αν, ας πούμε, κάποιος έχασε το σπίτι του από κάποιο αλφαβήτα λόγο, είναι παραβάτης? Ή κάποιος έπεσε π.χ. στα ναρκωτικά ή τον πετάξαν έξω από το σπίτι του, είναι παραβάτης? Δηλαδή ο άστεγος που κάθεται σε μια γωνία, αντί να προτιμεί να κάτσει σε μια γωνία και να γράψει ένα κείμενο ότι ξέρεις, δεν το κάνω, άμα μπορείτε να με βοηθήσετε, είναι παραβάτης? Όχι, δεν είναι παραβάτης. Πρέπει να δούμε και την άλλη πλευρά των πραγμάτων. Ότι και αυτός είναι ένας άνθρωπος που χρειάζεται ένα χέρι βοηθείας. Και από μας που ήμασταν άστεγοι και τώρα δουλεύουμε στη σχεδία ή οπουδήποτε σε κάποια δουλειά, ένα καλημέρα για να μπορούμε να τονώσουμε το ηθικό του, και όπως και να έχει δεν είμαστε ειδικοί για να μπορέσουμε να τον πλησιάσουμε. Ο καθένας έχει τον τρόπο του να πλησιάσει κάποιον άνθρωπο. Δεν χρειάζεται πάντα να είναι είτε γιατρός, είτε ψυχολόγος, είτε κοινωνικός λειτουργός. Ο καθένας έχουμε τον τρόπο μας για να κάνουμε τον άλλον να πιστέψει σε εμάς. Να του δώσουμε δύναμη στην ουσία. Να μπορεί να προχωρήσει. Γιατί ο άστεγος είναι σαν ένα μικρό μωρό που χρειάζεται ξανά να βρει τη δύναμη να πιαστεί από κάπου για να μπορεί να σηκωθεί. Στην ουσία, έτσι δεν είναι? Ή έχω κάπου λάθος? Έτσι είναι, Βασίλη. Γιατί είμαστε σαν μικρά μωρά, άμα πέσουμε, κάποιος πρέπει να μας σηκώσει. Ναι, Βασίλη μου, έχεις πάρα πολύ δίκιο.
Εγώ αν αναφέρομαι συνέχεια σε ειδικούς, αναφέρομαι για να μπορέσουν αυτοί οι άνθρωποι να πιστέψουν. Ναι, και να εμείς μπουν σε ήδη μπορούμε κάποια όμως, με κτίρια, συγχωρείς κυρία να μπουν Δήμητρα, σε εμείς ήδη κάποιες μπορούμε να τους δομές. κάνουμε να πιστέψουν στον εαυτό τους. Εγώ και εσύ μπορούμε με τον τρόπο μας και αυτό μετερίζει μας. Αλλά κακά τα ψέματα, ο ψυχολόγος έχει άλλον τρόπο. Ναι, εσύ Ο όμως και εγώ ψυχολόγος έχουμε έναν σε δικό μια μας έξαρση, τρόπο. συγγνώμη να ολοκληρώσω, ο ψυχολόγος σε μια έξαρση που θα κάνει, θα ξέρει να του συμπεριφερθεί για να τον καταλαγιάσει. Εγώ δεν μπορώ, γιατί δεν είμαι επιστήμον. Και αυτό το συζητάω με ποια έννοια? Ναι. Με την έννοια του σιγά σιγά να οριμάσει μέσα η ιδέα στον εαυτό του, στο μυαλό του, στην ψυχή του, ότι υπάρχει άλλος τρόπος ζωής, για να μπορέσει να ενταχθεί. Από σένα και από μένα, ό,τι και να του πούμε και ό,τι και να του δώσουμε, δεν θα τον πείσουμε να ενταχθεί. Πίστεψέ με. Έχεις ένα δίκαιο σε αυτό που λες. Αλλά και εμείς με το λιθαράκι σιγά σιγά. Καμία αντίρρηση. Με ένα πιάτο φαγητό, με ένα Αλλά ξέρεις κάτι, μπορούμε. δεν είναι να χάνετε πολύτιμος χρόνος με αυτούς τους ανθρώπους. Γιατί χάνετε πολύτιμος χρόνος και είναι εις βάρος τους. Επειδή πλησιάζουμε στο τέλος, μπορώ να πω δύο κουβέντες. Πολύ γρήγορα, αν έχετε την καλοσύνη, κύριε Μιχάλη, Πολύ γιατί έχουμε γρήγορα. πολλή ώρα να ακούσουμε τον κύριο Φώτη και έχουν έρθει πάρα πολλά ερωτήματα. Ωραία. Που θέλω κάποια από αυτά να τα απαντήσετε. Επειδή δεν θέλω να κλείσουμε χωρίς να το πω, θα κάνω μια μικρή διαφήμιση για τις αόρατες διαδρομές, αν μου επιτρέπεις. Όλα αυτά που βλέπετε και όλα αυτά που ακούτε σήμερα, η Σχεδία έχει κάνει ένα πρόγραμμα, έχει βγάλει τις αόρατες διαδρομές της Σχεδίας. Μπορείτε να έρθετε να κάνετε τις αόρατες διαδρομές κάθε Σάββατο 10:30 κατόπιν της συνανόησης πάντα με τη Σχεδία, έτσι. Όπου είναι μια βόλτα, μια 2ωρη βόλτα που μιλάμε για ξενώνες, συσίτια, κέντρα απεξάρτησης και για όλους τους οργανισμούς που βοηθάνε τους ανθρώπους στον δρόμο. Εξακολουθούν να έρχονται σχολεία, κύριε Μιχάλη. Καλά, δεν μιλάω για την περίοδο τώρα του lockdown, αλλά πριν από την πανδημία. Πάρα πολλά σχολεία και εκείνο που μου κάνει εντύπωση και με ικανοποιεί, έρχονται σχολεία και ιδιωτικά και δημόσια, πολλά πανεπιστήμια, πολλοί άνθρωποι έρχονται γιατί θεωρώ ότι είναι μια πολύ σημαντική βόλτα. Σημαντικό να καταλάβετε ότι η βόλτα μας δεν είναι 20 χιλιόμετρα μακριά, είναι στο κέντρο. Μιλάμε για 500 μέτρα από την Ακρόπολη και 100 μέτρα καταλήγουμε, ξεκινάμε 500 μέτρα από την Ακρόπολη και καταλήγουμε 100 μέτρα κάτω από την Ομόνια. Είναι μια υπέροχη βόλτα. Σας υπόσχομαι ότι θα μείνετε ικανοποιημένοι και θα δείτε με τα μάτια σας όλα αυτά που συζητάμε σήμερα με τους συνάδελφούς μου. Άννα μου. Ναι. Κάθε Σάββατο 10:30 ή αν είστε παραπάνω από 5 άτομα, ό,τι ώρα θέλετε, ό,τι και μέρα θέλετε. Άννα μου, πριν περάσει το Φώτη, θα σου πω το εξής. Διάβασα, στο έχουν στείλει, ότι στην Αθήνα οι άστεγοι αυτή τη στιγμή είναι 8.400. Ψάξτε να το βρεις, σε παρακαλώ. Έτσι, για να το βγάλουμε στον αέρα. Είναι ένα ερώτημα το οποίο το έχουμε καταγράψει και λέει μάλιστα ότι εξαφανίστηκαν αρκετοί εξ αυτών κατά την περίοδο του lockdown. Αυτό χρειάζεται διασταύρωση με τις επίσημες αρχές και με δεδομένο δυστυχώς το ότι δεν υπάρχει το ενιαίο σύστημα καταγραφής. Αυτό που είπαμε στην αρχή. Αυτό είναι το θέμα. Ότι εδώ πέρα για ακόμα μία φορά μιλάμε για νούμερα τα οποία αντιπροσωπεύουν ανθρώπους. Γιατί πολλές φορές ξεχνάμε ότι πίσω από τα νούμερα είναι άνθρωποι. Αλλά εδώ πέρα είναι δύσκολη η διασταύρωση των ανθρώπων. Το έχουμε κρατήσει παρόλα αυτά αυτό το ερώτημα, κυρία Δήμητρα. Και ευχαριστώ πολύ. Θέλω να πάμε σε ένα ερώτημα, για να μην λέμε μόνο τα θετικά. Βλέπουμε να εναλλάσσονται τα ερωτήματα και προσπαθούμε να τα κατηγοριοποιούμε υποτολογικά. Θέλω να πάμε σε ένα ερώτημα, το οποίο είναι προς εσάς. Και εγώ από την δική μου πλευρά θα απαντήσω στο γιατί εμείς καλέσαμε εσάς σήμερα. Μια ερώτηση λέει που δεν αφορά τους ανθρώπους που θα μιλήσουν, αλλά τους διοργανωτές. Δεν ξέρω αν μπορούμε να τη δούμε την ερώτηση, παρακαλώ. Μας έχει έρθει με το που ξεκινήσαμε. Θα βοηθηθούν οι άνθρωποι αυτοί με κάποιον τρόπο μιλώντας? Τι θα κερδίσουν από όλο αυτό? Οικονομικά, κοινωνικά ωφέλη? Εννοώ.
Είναι αυτό το ερώτημα, παύλα τοποθέτηση. Γελάτε κύριε Αδαμόπουλε, κύριε Σαμόλη, Νίκο. Δεν ξέρω ποιος θέλετε. Αν θέλετε, εγώ μπορώ να απαντήσω, μιας και λέει ο φίλος ή φίλη, δεν ξέρω, ότι δεν αφορά εσάς αυτό το ερώτημα, αλλά στους διαλόγους όλα αφορούν όλους, οπότε απαντήστε εσείς αν θέλετε για να τοποθετηθώ και εγώ. Δεν είναι άξιο απάντηση αυτό τώρα. Εγώ δεν μπορώ να απαντήσω σε αυτή την ερώτηση τώρα. Όταν σκέπτεται ότι ερχόμενοι εμείς εδώ πέρα ή να υπάρξει κάποιος διάλογος τι θα κερδίσουμε από όλο αυτό, οικονομικά, κοινωνικά εφέλη, εννοώ, εγώ δεν απαντώ. Δεν μπορώ να απαντήσω σε αυτήν την ερώτηση. Νομίζω ότι είναι μια ερώτηση εκτός διαλόγου. Τώρα ναι, οι άλλοι συνάδελφοι εδώ μπορούν να απαντήσουν. Να πω εγώ ότι εμείς είμαστε εδώ, εγώ με τη Δήμητρα πηγαίνουμε και μιλάμε συνέχεια. Μιλάμε για να βοηθήσουμε αυτούς τους ανθρώπους και για κανένα άλλο λόγο. Ακριβώς. Δεν έχουμε κανένα όφελος. Δεν θέλουμε να έχουμε και κανένα όφελος. Και να πω και το πιο σπουδαίο. Εμένα οι διάλογοι πριν 3 χρόνια με έκαναν διάσημο, έτσι. Έχουμε ξανασυναντηθεί στις αρχές των διαλόγων, κύριε Μιχάλη. Το Δεκέμβριο, όποιος θέλει να ανατρέξει στο αρχείο μας, ήταν ο Δεκέμβριος του 2017. Πόσους φίλους απέκτησα από εκεί, τα καλό τα χρήματα. Απέκτησα φίλους παπάδες, δημοσιογράφους, τα πάντα. Εντάξει. Αυτό είναι το κέρδος. Και αυτό είναι το κέρδος. Το μεγαλύτερο κέρδος είναι αυτό. Συμφωνώ με τον Μιχάλη. Αυτό που έχουμε αποκτήσει, που λέμε ότι έχουμε γίνει εκατομμυριούχοι σε συναισθήματα, είναι η μεγάλη αγάπη και τη φιλία που έχουμε με τον κόσμο. Εγώ έχω αποκτήσει πάρα πολλούς φίλους αναγνώστες και φίλους το διάστημα πριν μπω και στη σχεδία, η οποία είναι το μεγαλύτερο κέρδος. Δηλαδή, έχουμε αποκτήσει κάποιο νόημα και βγαίνουμε στον δρόμο έξω και μια καλημέρα να μας πούνε με ένα γλυκό χαμόγελο. Και δεν μας ενδιαφέρει αν θα πάρει το περιοδικό. Το θέμα είναι τουλάχιστον να μας πλησιάσει, να μας πει μια καλημέρα με ένα χαμόγελο, να μας ρωτήσει τι κάνουμε, πώς περνάμε. Εγώ πάλι θέλω να πω κάτι το οποίο να μην το ξεχάσω, ότι ένα ευχαριστώ στη Γενική Γραμματεία Κοινωνικής Αλληλεγγύης, διότι μετά από 3 μήνες στα παγκάκια και 30 μήνες σε ένα εργοστάσιο, βρέθηκα αυτή τη στιγμή να μένω σε κάποιο σπίτι, το οποίο μου παρέχει μια επιδότηση ενοικίου 180 ευρώ. Εγώ επιβαρύνομαι τα υπόλοιπα 60 ευρώ, διότι το ενοίκιο είναι 240 ευρώ. Μου επιδοτούν 40 ευρώ το μήνα σε ρεύμα, οικιακές συσκευές δωρεάν. Αυτό είναι ένα πρόγραμμα σπίτι και εργασία, το οποίο ανήκει στο Υπουργείο Εργασίας και στη Γενική Γραμματέα Κοινωνικής Αλληλεγγύης. Και αυτό με βοήθησε μια κυρία, την οποία την γνώρισα και έχει γίνει αναγνώστρια στη σχεδία, η οποία με βοήθησε και με σύστησε και έτσι μπόρεσα μετά από τόσο διάστημα να μπορέσω να έχω τώρα ένα σπίτι, να μπορώ κι εγώ να ζω σαν άνθρωπος, όπως είπε και η κυρία η Δήμητρα προηγουμένως, ότι να έχουμε πάνω απ' όλα τη ζεστασιά του σπιτιού και ένα μπάνιο, να μπορούμε να κάνουμε ένα μπάνιο. Θέλω να απαντήσω, Άννα, μην κλείσεις. Θέλω να απαντήσω σε αυτό. Όχι, δεν κλείνω. Ναι, ελάτε, σας ακούω και ο Νίκος θέλει. Ελάτε. Το οικονομικά και κοινωνικά ωφέλη που ρώτησε ο αγαπητός ή η αγαπητή, θα του απαντήσω το εξής. Το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, στα μάτια τα δικά μου, είναι ένα ήρεμο τάνκερ. Ένα τάνκερ που πολύ σοβαρά, πολύ σεμνά για το κύρος του και για τη βαρύτητά του, λειτουργεί και κάνει πράγματα που δεν βγαίνουν προς τα έξω. Πιστεύω ότι οι διάλογοι, αυτό το θέμα, δεν το επέλεξαν τυχαία. Η γνώμη μου.
Μπορεί να μην είναι έτσι. Εγώ όμως τι οραματίζομαι. Και πιστεύω ότι μέσα από αυτήν τη συζήτηση των διαλόγων θα βγουν πράγματα για αυτούς τους ανθρώπους. Πράγματα που, όπως πάντα βέβαια, τις ευάλωτες ομάδες τις στηρίζει το Ίδρυμα. Γιατί δεν είμαστε οι μοναδικοί που στηρίζει. Αυτό μπορώ να απαντήσω στη φίλη, στον φίλο. Εμένα δεν με ενδιαφέρει να πάρω κάτι αυτή τη στιγμή, αλλά με ενδιαφέρει αυτό που θα γίνει, γιατί το νιώθω ότι κάτι θα γίνει. Δεν είναι τυχαίο. Εγώ πριν δώσω το λόγο στον Νίκο, να πω πρώτα απ' όλα ότι πρώτη φορά μιλάμε και μεταξύ μας για το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος. Δηλαδή σε καμία από τις προηγούμενες συζητήσεις μας, πείτε το, δεν έχουμε κάνει συζήτηση πέραν του θέματός μας. Αυτό τι σημαίνει? Γιατί ταυτίζομαι πολύ προσωπικά, κυρία Αδαμόπουλε, με το ότι το συγκεκριμένο ερώτημα δεν είναι άξιο απάντησης. Αλλά αυτό είναι η δημοκρατία, να μπορεί ακόμα και τέτοιες τοποθετήσεις, προκειμένου να ξεφύγουν και να πάνε προς τελείως λάθος κατεύθυνση, τα ξέρουμε τα άκρα και τα βλέπουμε πώς αναπτύσσονται, να ανοίγουμε συζητήσεις και να απαντάμε ακόμα και σε αυτά τα οποία δεν είναι άξια λόγου, απάντησης, και να μην τα προσπερνάμε. Εδώ λοιπόν εγώ το μόνο που θέλω να απαντήσω εν συντομία, είπα συμφωνώ απόλυτα μαζί σας, απόλυτα συμφωνώ, αλλά έρχονται οι διάλογοι και υπερβαίνουν και ακόμα και σε τέτοια μη αξιόλογα, ο Νίκος με καταλαβαίνει πολύ καλά και χαμογελάει, ακόμα και σε τέτοια άτοπες τοποθετήσεις πολλές φορές, είναι πολύ καλύτερο για όλους μας και πιο υγιές να γίνεται ένας διάλογος παρά να χαρακτηρίζουμε ο ένας τον άλλον. Αυτό λοιπόν που εγώ θέλω να πω είναι ότι ανεξαρτήτως του τι κάνει το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, και μιας και το αναφέρατε κυρία Δήμητρα, έχει έρθει και ένα ερώτημα το οποίο δεν θα προλαβαίναμε, αλλά επειδή το αναφέρατε θα το δούμε σε πολύ λίγο. Το τι κάνει το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος με τις δράσεις του, το τι κάνει το IMED δημοσιογραφικά με τις δικές του δράσεις, γιατί εδώ πέρα έχουμε τη Σχεδία που είναι ένα περιοδικό, έχει δηλαδή δημοσιογραφικό περιεχόμενο, αλλά είναι μια πρωτοβουλία που έχει ένα πολύ έντονο κοινωνικό πρόσημο. Άρα το τι κάνει ο ένας οργανισμός, τι κάνει ο άλλος οργανισμός, δεν είναι της παρούσης. Αγαπητέ ή αγαπητή, ευχαριστούμε πάρα πολύ πρώτα απ' όλα που μάλλον διαφωνείς πάρα πολύ μαζί μας. Χαιρόμαστε που σε έχουμε σε αυτή τη συζήτηση και μας παρακολουθείς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το μήνυμα, γιατί μας κάνεις να εξηγήσουμε καλύτερα όπου χρειάζεται, ευτυχώς όχι τόσο πολύ, το τι ακριβώς κάνουμε. Αυτό που κάνουν οι διάλογοι λοιπόν, αν τυχόν δεν μας γνωρίζετε, εδώ και πάνω από 3,5 χρόνια, είναι να ανοίγουν συζητήσεις και να προσκαλούν τους ανθρώπους που ξέρουν να μιλήσουν για το θέμα. Ξεκινώντας λοιπόν μια συζήτηση για την αστεγία, επιλέξαμε να μην καλέσουμε ειδικούς, αλλά να καλέσουμε τους ανθρώπους που από πρώτο χέρι ξέρουν για την αστεγία, για να μιλήσουν σε όλους εμάς που μάλλον δεν ξέρουμε τόσο πολλά για την αστεγία. Άρα θεωρώ ότι το ερώτημα αυτό έχει έρθει πάρα πολύ νωρίς και μάλλον δεν είχατε ακούσει το θέμα που έθιξαν σχεδόν όλοι οι συνομιλητές, του πόσο σημαντικό είναι να ακουστεί η φωνή αυτών που ξέρουν, το πόσο σημαντικό είναι να υπάρξει βήμα, να υπάρξει μια σχέση εμπιστοσύνης, όπως τουλάχιστον σε αυτή την ομάδα εδώ πέρα των 6 ανθρώπων και άλλων 10 που δουλεύουν από πίσω, νιώσαμε πολύ ωραία, γιατί νιώσαμε πολύ ωραία εμπιστοσύνη, δεν γνωριζόμασταν οι μεν με τους δε, και τουλάχιστον εμείς οι 10 μάθαμε πάρα πολλά από τους 5 ανθρώπους που δουλεύουν μαζί αυτόν τον 1 μήνα. Φαντάζομαι ότι μετά από αυτό το ερώτημα έχει απαντηθεί ήδη το ερώτημά σας. Έχει απαντηθεί ήδη και είναι περιττό το να πω ότι όπως οι διάλογοι είναι ελεύθεροι προς το κοινό, ακόμα και όταν γίνονται φυσική παρουσία δεν υπάρχει κάποιο εισιτήριο, δεν υπάρχει κάτι πιο αντίτιμο, δεν υπάρχει κάποιο κριτήριο για να έρθει κάποιος, δεν υπάρχει κανένα κριτήριο για να μιλήσει κάποιος. Αντίστοιχα λοιπόν, και εδώ δεν υπάρχει κάποιο κριτήριο για το ποιος θα μιλήσει, αν θα υποθεί κάτι καλό, αν θα υποθεί κάτι καλύτερο, αν θα υποθεί κάτι κακό ή κάτι, όπως θα σας ξανασυμφωνήσω για τρίτη φορά με τον κύριο Αδαμόπουλο, που δεν χρήζει της προσοχής μας. Τα βάζουμε όλα στο τραπέζι, γιατί πρέπει να τα βάλουμε όλα στο τραπέζι. Γιατί μάθαμε πολύ εύκολα να βγάζουμε από το τραπέζι και στο τέλος έμειναν, θα το ξαναπώ, τα άκρα. Όταν μένουν τα άκρα, λοιπόν, τα κενά είναι τεράστια. Και εκεί γίνονται επικίνδυνα πράγματα για όλους μας. Αυτό λοιπόν που θέλω να πω είναι ότι όπως η διάλογη είναι πάντα προσβάσιμη ελεύθερα από όλους, είτε είστε εκεί, είτε είστε εδώ, είτε είστε μπροστά από την κάμερα ενός υπολογιστή, είτε είστε
Όταν είμαστε φυσική παρουσία με ένα μικρόφωνο στο χέρι, όλοι έχετε δικαίωμα λόγου. Γι' αυτό και δείξαμε το ερώτημά σας και θα δείξουμε και το επόμενο, το οποίο είναι ακόμα πιο προχωρημένο. Και με αυτόν τον τρόπο αντιμετωπίσαμε, όπως όλους μας τους ομιλητές, κανένας ομιλητής δεν πληρώνεται στους διαλόγους. Είναι μια δημόσια συζήτηση που όλοι έχουν λόγο και είναι άνθρωποι οι οποίοι πρωτίστως, όλοι οι ομιλητές των διαλόγων, όλων των διαλόγων που μέχρι σήμερα έχουν γίνει, είναι άνθρωποι οι οποίοι γνωρίζουν καλύτερα και από εμάς και από εσάς το θέμα και είναι και άνθρωποι οι οποίοι μπορούν να εμπνεύσουν για να μπορέσουμε όλοι εμείς να το κατανοήσουμε καλύτερα. Δεν είναι άνθρωποι που έρχονται για να πληρωθούν. Δεν θα ήταν δίκαιο και ειλικρινές να αντιμετωπίσουμε τους συνανθρώπους μας, τους συνομιλητές μας τους σημερινούς, με ένα διαφορετικό τρόπο. Ακούστηκε ξεκάθαρα, νομίζω, το θέμα της ελεημοσύνης, της αξιοπρέπειας, της συνύπαρξης, της εμπιστοσύνης και της επανενεργοποίησης. Δεν έχω να δώσω καμία άλλη απάντηση. Να πω λίγο κάτι, Άννα, επάνω σε αυτή την ερώτηση που βεβαίως, Βασίλη, σε ακούμε. Πριν άκουσα και τους συναδέλφους μου από την Αθήνα πολύ υπομονετικά, αλλά και θέλω λίγο να απαντήσω και ας πούμε στο ερώτημα που έκανε ο Φίρτατος, ποιος το έστειλε δεν ξέρω. Είναι ανυπόγραφο. Ναι, τέλος πάντων θέλω να απαντήσω ότι δεν το κάνουμε για οικονομικούς λόγους. Το να μιλήσεις για κάποια πράγματα. Δεν είναι πάντα το χρήμα. Όλα δεν είναι το χρήμα για να κάνεις κάτι. Το να μιλήσεις, να πεις αυτά που έχεις βιώσει ή την αλήθεια σου στο κάτω-κάτω. Το κάνεις γιατί το θέλεις πάνω απ' όλα εσύ. Θέλεις να ανοιχτείς, να πεις κάποια πράγματα που ο κόσμος δεν τα ξέρει και περιμένει να τα μάθει από σένα. Εγώ αυτό έχω να πω στον φίλο που έστειλε αυτό το μήνυμα. Ευχαριστώ πολύ για τον πολύτιμο χρόνο σας. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ, Βασίλη, γιατί εκφράζεις και το έναυσμα της πρόσκλησης από την πλευρά των διαλόγων. Το τι έχετε να πείτε και πόσοι πρέπει να ακούσουμε. Νίκο, σου έχω στερήσει το λόγο. Αν θέλεις να απαντήσεις εσύ στο επόμενο ερώτημα, παρακαλώ, μπορούμε να το δούμε από την αρχή. Πώς αισθάνεστε που ως άστεγοι φιλοξενείστε και συζητάτε περί αστεγίας σε ένα ίδρυμα δισεκατομμυρίων, το οποίο είναι εγγενές αποτέλεσμα του καπιταλιστικού συστήματος που υπερσυσσωρεύει χρήμα για αυτούς εις βάρος σας. Είστε ευγνώμονες για τη φιλοξενία, για το βήμα που σας δίνει το ίδρυμα και έτοιμοι να τους βοηθήσετε στο έργο τους να παρουσιάζονται ως φιλάνθρωποι, ενώ στην πραγματικότητα είναι ανθός του κακού ή εξοργισμένοι και έτοιμοι, ή είστε εξοργισμένοι, και έτοιμοι να καταγγείλετε την ύπαρξή του ως κατάφορη αδικία εις βάρος σας και απόπειρα εκμετάλλευσή σας για αντιπερισπασμό. Εμείς τα δείχνουμε όλα. Τα δείχνουμε όλα τα μηνύματα που παίρνουμε. Δεν κόβουμε κανένα. Δεν υπάρχει λογοκρισία στους διαλόγους. Αυτό, ξέρετε, πολλές φορές δεν το αντέχουμε πολύ εύκολα. Δεν συνηθίζεται. Αλλά τα δείχνουμε όλα. Απαντάμε σε όλα. Λοιπόν, το ερώτημα είναι προς εσάς. Εγώ δεν έχω λόγο σε αυτό. Αυτό είναι λίγο υπερβολικό. Τέλος πάντων, Νίκο, σε ακούμε. Δώσε τη σωστή απάντηση. Πρώτα απ' όλα, το γέλιο μου πιστεύω ότι απάντησε. Αλλά αυτό που θέλω να πω εγώ, σε αυτό που μιλάει για καπιταλισμό, θα ήθελα εγώ να το ρωτήσω αν συναλλάσσετε με φασόλια ή με ρεβίθια στο περίπτερο ή στο μανάβητο. Και αν όχι με χρήματα. Ζούμε σε ένα παγκόσμιο καπιταλισμό και καλώς ή κακώς όλοι συναναστραφόμαστε με χρήματα. Οπότε ο συγκεκριμένος κτίριος που αναφέρει τον καπιταλισμό, ας το σκεφτεί λίγο παραπάνω. Εκτός κι αν είναι ο Χρόνης ο Μίσιος, που παράτησε να πάτε και πήγε και έζησε πάνω σε ένα βουνό, καλλιεργώντας ντομάτες. Όσοι τον ξέρετε τον Χρόνη τον Μίσιο. Αυτό ήθελα να απαντήσω. Και κάτι άλλο που ήθελα να πω, να πάρω έτσι 2 λεπτά, είναι ότι είδα πριν λίγο ένα μήνυμα από μια 19χρονη και χάρηκα πάρα πολύ.
χάρηκα πραγματικά μέσα από την καρδιά μου, Μμμ. που μια νέα κοπέλα 19 χρονών ενδιαφέρεται για την αστεγία. Μμμ. Και σε συμπλήρωμα αυτού θέλω να πω στην ερώτηση που έλεγε για το γονιό, τι να πρέπει να πει στο παιδί του, να πει την αλήθεια, τίποτα άλλο. Να πει ναι, αυτός ο άνθρωπος χθες προχθές είχε σπίτι, του το πήρε η τράπεζα, ήταν αλκοολικός, ήταν κλέφτης, μετάνιωσε, δεν ξέρω κι εγώ τι έχει γίνει. Αλλά αυτή τη στιγμή την πραγματικότητα να πει ότι αυτός ο άνθρωπος δεν έχει ένα σπίτι να κοιμηθεί. Τελεία και πάντα. Επιπρόσθετα, επειδή τη χάρη να περνάει τώρα από μπροστά μας το μήνυμα, θέλω να πω ότι έχουμε λάβει μήνυμα και από τον κύριο Στέλιο Καλαϊτζή, ο οποίος δηλώνει πρώην άστεγος. Εδώ βλέπουμε ένα δεύτερο μήνυμα το οποίο έχει στείλει. Κάντε μια αναφορά για το ψέμα των δομών για άστεγους. Κύριε Καλαϊτζή, αναφερθήκαμε εκτενώς στο θέμα των δομών και στα καλά και στα κακά και στα εντελώς καλά και στα εντελώς κακά. Ακούστηκε δηλαδή νομίζω όλη η γκάμα των τοποθετήσεων γύρω από τις υποδομές και τις δομές, αν είναι δηλαδή επαρκείς, αν είναι ανεπαρκείς, αν υπάρχουν, αν δεν υπάρχουν, για την ποιότητα που έχουν. Οπότε έχουν τοποθετηθεί όλοι οι συνομιλητές εκτενώς. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για το μήνυμά σας και για το ότι επικοινωνήσατε. Πραγματικά ευχαριστούμε πολύ. Θέλω να δούμε 2 ακόμα ερωτήματα. Πρέπει δυστυχώς να ολοκληρώσουμε τη συζήτησή μας. Ένα ακόμα ερώτημα. Χαίρομαι ειλικρινά που δίνετε βήμα σε άτομα που έχουν ζήσει την αστεγία και χάρη στη βοήθεια κάποιων ανθρώπων ξαναβρήκαν νόημα στη ζωή τους. Όλοι οι πολιτές που έχω συναντήσει, εδώ προφανώς αναφέρεται φαντάζομαι στους πολιτές της Σχεδίας, είναι ευγενέστατοι, γεμάτοι φως, συνεχίζεται το μήνυμα. Ιδιαίτερη αδυναμία όμως στην κυρία Δήμητρα, κυρία Δήμητρα, τι πλάσμα γλυκύτατο είστε. Έχω να σας δω 1,5 χρόνο από όταν έφυγα στο εξωτερικό. Όχι, δεν είναι θαυμαστής. Δεν είναι θαυμαστής. Πω, ξέρω ποια κοπέλα είναι. Γλυκιά μου, πότε θα έρθεις ξανά στην Ελλάδα. Μου έχεις λείψει και εμένα. Και εμένα μου έχεις λείψει. Θα ξαναανταμώσουμε, λέει το μήνυμα, να είστε όλοι δυνατοί και εμείς πάνω απ' όλα άνθρωποι. Όσο υπάρχουν άνθρωποι, με όλη τη σημασία της λέξης, υπάρχει ελπίδα στον κόσμο. Λέει το μήνυμα. Αναφέρθηκε νωρίτερα, νομίζω, ή από τον κύριο Δωμόπουλο ή από τον κύριο Σιμόλη, ότι στον άνθρωπο είναι η ελπίδα και από εκεί τη χρειάζεται και ο άνθρωπος. Αυτό εγώ έχω καταλάβει από όλους σήμερα, ό,τι έχετε πει, ότι ο άνθρωπος είναι εκείνος που θα δώσει ελπίδα στον άνθρωπο. Αντίστοιχα και μετά περνάμε βέβαια και σε όλη την υπόλοιπη κλιμάκωση. Τίποτα δεν αρκεί μόνο του, αλλά όλα από εκεί ξεκινούν. Δεν φτάνει ένα άδειο κρεβάτι και δεν φτάνει ένα γεμάτο πιάτο φαγητό. Τελευταίο ερώτημα, αν μπορούμε να περάσουμε. Αυτό ήταν σχόλιο και οι χαιρετισμοί στην κυρία Δήμητρα, δεν ήταν ερώτημα. Πάμε να περάσουμε και στο τελευταίο μας ερώτημα για σήμερα. Είναι, αν θέλετε έτσι, ένα κλείσιμο της σημερινής μας συζήτησης προς τον καθένα. Σύντομα, πολύ σύντομα, να μας απαντήσετε τι σημαίνει πλέον ο όρος σπίτι. Για εσάς είναι η Δήμητρα, Νίκο, στην οποία αναφέρθηκες. Ναι. Μετά την εμπειρία της αστεγίας, πώς εκλαμβάνετε τη θαλπορή. Η Δήμητρα, 19 ετών, μας στέλνει το μήνυμα. Νίκο, μιας και το είχες επισημάνει και το σχολίασες πριν, αν θες να ξεκινήσουμε από εσένα. Ένα πράγμα θα πω μόνο. Όταν μπήκα στο διαμέρισμα που ανέφερα πριν, που μου παραχώρησε η συγκεκριμένη κυρία, την πρώτη μέρα έπαιζα με το διακόπτη του ρεύματος, του φωτός. Σαν παιδάκι. Το άνοιγα, το έκλεινα. Μέχρι να ξανασυνειδητοποιήσω ότι είμαι σε ένα χώρο ασφαλής, γιατί αυτό ήταν το μεγαλύτερο μου πρόβλημα εμένα, λόγω του προβλήματός μου. Για 1 χρόνο περίπου έβλεπα εφιάλτες. Ξύπναγα τρομαγμένος μες στον ύπνο μου ότι κάποιος έχει μπει μέσα, με κλέβει, θα μου σκοτώσει, δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο μπορεί να συμβεί, γιατί τα έχω ζήσει όλα αυτά, δεν τα λέω τυχαία. Και από απόπειρα να με σκοτώσουν έχω γλιτώσει και με έχουν κλέψει αρκετές φορές όσο ήμουν στον δρόμο και να με βιάσουν προσπαθήσανε. Και αυτό το λέω σαν συμπλήρωμα ενός άλλου ερωτήματος που λέει αν είχατε ποτέ κακοποιηθεί βία, σεξουαλικά ή οτιδήποτε άλλο. Ναι, συμβαίνουν όλα αυτά στον δρόμο. Συμβαίνουν πραγματικά όλα αυτά στον δρόμο. Οπότε το πώς νιώθω σήμερα τη θαλπορεί, γιατί πλέον έτσι για να χαρεί λίγο και ο κόσμος, είμαι 2 χρόνια καθαρός από το αλκοόλ περίπου
1,5 για να μην τα παραλέω. Χάρη σε ένα πρόγραμμα που παρακολουθώ. Πλέον έχω φύγει από τη σχεδία. Από τον Αύγουστο θα ξεκινήσω σε μια κανονική δουλειά. Και η θαλπορή η μεγάλη για μένα είναι ότι έχω γυρίσει στο σπίτι με τους γονείς μου για όσο καιρό χρειαστεί, που ήταν το μεγαλύτερο δώρο που μου έκανε η σχεδία για μένα. Χάρη σε ένα κείμενο που είχα γράψει, ξαναήρθα σε επαφή με τους γονείς μου και πλέον είμαστε όλοι μαζί μες στο σπίτι και η ζωή κυλάει αρμονικά. Αυτό δεν θέλω να πω κάτι άλλο. Ευχαριστώ. Περιμένουμε και το βιβλίο σου, αυτό δεν το είπες. Μην κάνω διαφήμιση, δεν το έχω γράψει. Για να σου θυμίζω εγώ τι περιμένουμε. Θα γίνει και αυτό. Βασίλη. Εγώ επάνω σε αυτό το ερώτημα που έστειλε η φίλη Δήμητρα, η 19χρονη, τι έχω να πω. Πολλές φορές έρχονται στιγμές, ρε παιδί μου, που μπορεί, ανθρώποι είμαστε, που να χρειαζόμαστε λίγο περισσότερο για το σπίτι, λίγο περισσότερο πιο πολύ θέληση, γιατί εγώ είχα νοικιάσει ένα σπίτι που ήταν μέσα στην υγρασία, στην ουσία, αυτό το σπίτι. Και έτσι έφυγα από εκεί και μένω πια πλέον με την πεθερά μου πάλι. Όλοι μαζί. Αλλά, εντάξει, αυτό θέλω να πω και να κλείσω. Κύριε Μιχάλη. Να απαντήσω σε αυτή την ερώτηση για το σπίτι. Γιατί αυτή την ερώτηση την κάνουμε πάντα σε αρώντας διαδρομές και στα παιδιά που έρχονται από τα σχολεία. Άκουσα την ωραιότερη απάντηση, θα απαντήσω με αυτό που άκουσα, από ένα κοριτσάκι της 3ης Λυκείου. Το σπίτι είναι οι μυρωδιές της μητέρας μου όταν μαγειρεύει. Αυτό είναι κάτι που με συγκίνησε και εμένα, γιατί, εντάξει, για μένα αυτό είναι το σπίτι, δεν είναι 4 τείχοι. Είναι η αγάπη, η θαλπορή που αισθάνεται ένας άνθρωπος μέσα στο σπίτι του. Τι ωραία απάντηση από ένα κοριτσάκι 3ης Λυκείου, ότι οι μυρωδιές της μητέρας μου όταν μαγειρεύει. Δηλαδή, δεν θα μπορούσα να πω καμιά άλλη απάντηση. Δεν είναι 4 τείχοι, έτσι. 4 τείχους έχω και τώρα. Να πούμε 4 τείχους έχω και τώρα. Αλλά δεν είναι σπίτι. Και εκείνο που θα κλείσω και κάτι θέλω να πω, κάτι πολύ σημαντικό, έτσι, γιατί όταν έμεινα στον δρόμο, ανακάλυψα ότι στην προηγούμενη μου ζωή ήμουν ευτυχισμένος και δεν το ήξερα. Όταν έχασα τη δυνατότητα να πάω στο περίπτερο να πάρω τα τσιγάρα μου, γιατί καπνίζω κιόλας, να πάω να πιω ένα καφέ με ένα φίλο, να πάω να φάω ένα σουβλάκι, μια πίτσα, να πάω ένα σινεμά, ένα θέατρο. Όταν έμεινα στον δρόμο και τα έχασα όλα αυτά, ανακάλυψα αυτό, ότι ήμουν ευτυχισμένος και δεν το ήξερα. Και έψαχνα τα παραπάνω, έψαχνα την BMW, έψαχνα τα σπίτια, τα ωραία, έψαχνα το τελευταίο κινητό. Έτσι κλείνω πάντα, αυτά λέω και στα παιδιά. Η ευτυχία είναι στα μικρά πράγματα και όχι στα μεγάλα. Απολαύστε ό,τι έχετε τώρα. Δεν χρειάζεται τίποτα παραπάνω. Μην χάσετε ούτε μια ώρα. Τώρα που θα κλείσουμε, απολαύστε αυτά που έχετε τώρα. Η ευτυχία είναι πάντα στα μικρά πράγματα και όχι στα μεγάλα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε. Εμείς ευχαριστούμε πολύ, κύριε Μιχάλη. Κυρία Δήμητρα. Τι σημαίνει σπίτι? 3 μήνες στα παγκάκια, χειμώνας, και βρίσκεται μια αποθήκη. Η χαρά μου ήταν απερίγραπτη και ας μην την είχα δει. Μπαίνουμε μέσα εγώ και τα παιδάκια μου, τα ζωάκια μου, 18 σκαλιά κάτω. Μπήκαμε εμείς και φύγαν οι Αουρουραίοι. Δεν ήταν δυνατόν. Ήμουνα και από αυτό εξασφαλισμένη. Έμεινα 1 χρόνο εκεί. Εκεί βρήκα τη σχεδία. Σε αυτή την αποθήκη έμενα. Μπαίνοντας στο περιοδικό, δούλεψα 1 χρόνο
Και μετά το χρόνο απέκτησα τη δική μου γκαρσονιέρα. Κοιμηθήκαμε όλη νύχτα και οι τρεις, με τα φώτα αναμένα. Μπαινοβγαίναμε στην μπανιέρα ένα λάξ, πότε εγώ, πότε ο Φίβος, πότε ο Ορέστης. Και αφού πια συνειδητοποίησαμε ότι είναι δικό μας, κλειδωθήκαμε μέσα και κοιμηθήκαμε ένα ολόκληρο Σαββατοκύριακο. Λίγο έλειψε τη Δευτέρα να μην πάω και στη δουλειά. Λίγο έλειψε. Ήταν η πιο ευτυχισμένη μέρα της ζωής μου. Ήταν το πιο ευτυχισμένο Σαββατοκύριακο της ζωής μου. Εκείνα έχουν τόσο ένστικτο και τόσο συναίσθημα μέσα τους. Όταν με έβλεπαν να κλαίω απελπισμένη μου και μου έβλεπαν τα μάγουλα και κλαίγανε και εκείνα, ήταν άλλο. Εκείνο το Σαββατοκύριακο χοροπηδάγαμε σαν κατσίκια. Και χοροπήδαγα κι εγώ μαζί τους. Φυσικά τώρα έχω ένα σπίτι από παροχή. Μου το παρέχουν 2 φίλοι, οι οποίοι έκριναν ότι θέλουν να μπω εγώ μέσα. Είναι 63 τετραγωνικά. Στο δεύτερο όροφο. Έχει μπαλκόνια μπρος πίσω. Τι να πω. Όταν ήρθαν και μου το προτείνανε, τα συναισθήματα και το συναίσθημα και την αγάπη που έχω εισπράξει από τον κόσμο που έχω γνωρίσει, στεκόμενοι στο δρόμο, πουλώντας το περιοδικό, δεν μπορώ να σας τα περιγράψω αυτή τη στιγμή. Θέλω μέρες. Φτάνει να σας πω ότι στην καραντίνα το τηλέφωνο μου δεν σταματάει να χτυπάει. Αν είμαι καλά, που είμαι, πώς είμαι, μέχρι που βγαίνω βόλτα. Μέχρι αν βγαίνω βόλτα, τι τρώω. Εδώ υπήρχε λίστα. Έπρεπε σε κάποιους ανθρώπους να λέω καθημερινά τι τρώω. Υπάρχουν άνθρωποι, υπάρχει ελπίδα, υπάρχει συναίσθημα. Πρώτα απ' όλα υπάρχει συναίσθημα. Και γι' αυτό το λόγο εγώ επιμένω, επειδή όλοι είμαστε μικροί, θα πρέπει η πολιτεία να βάλει λίγο ακόμη το χεράκι της και να σώσει αυτές τις ανθρώπινες ζωές που είναι έξω στον δρόμο. Γιατί είναι κρίμα να αυτοκτονούν. Είναι άδικο. Δεν έχει σημασία πώς και από πού ξεκίνησαν. Έγινε. Είναι στο δρόμο. Είναι κρίμα και άδικο. Κύριε Φώτη. Ο όρος σπίτι, επειδή έζησα την αστεγία σε παγκάκια 3 μήνες και πάνω από 30 μήνες στο εργοστάσιο, είναι νιώθεις, τα συναισθήματα που νιώθεις εκείνη τη στιγμή είναι απερίγραπτα. Απλά να σας πω ότι όταν μπήκα στο σπίτι, επειδή το σπίτι αυτό υπήρχε ένας καναπές, μια πολυθρόνα με μια τραπεζαρία, κάθισα στον καναπέ, κοίταγα γύρω-γύρω το σπίτι και δεν μπορούσα να συνειδητοποιήσω ότι μετά από τόσο μεγάλο διάστημα βρέθηκα, έστω και με τη βοήθεια της Γενικής Γραμματείας Κοινωνικής Αλληλεγγύης, να βρεθώ σε ένα χώρο, σε ένα σπίτι, και δεν σας κρύβω ότι με πήραν τα κλάματα, διότι αυτό το οποίο είχα ζήσει όλο αυτό το διάστημα δεν μπορώ να σας το περιγράψω. Απλά μόνο να σας πω ότι η κόρη μου δεν ήξερε ότι εγώ ήμουν άστεγος. Δεν της είχα αναφέρει τίποτα. Είχε άγνοια. Το έμαθε πριν μπω στο σπίτι. Γιατί αισθανόμουν τόσο άσχημα ώστε να μεταφέρω στο παιδί μου ότι αυτή τη στιγμή είμαι άστεγος και με φιλοξενεί ένας φίλος μου στο εργοστάσιο.
Και αυτή τη θαλπορή που αισθάνομαι τώρα είναι ότι μπορεί και έρχεται η κόρη μου με το γαμπρό μου, με το εγγονάκι μου, έρχονται οι φίλοι οι οποίοι με έχουν βοηθήσει και τους ευχαριστώ πάρα πολύ μέσα από την καρδιά μου, όλους τους παιδικούς μου φίλους που σταθήκανε δίπλα μου, όλους τους φίλους που γνώρισα και που είμαστε ακόμα φίλοι στο διάστημα που ήμουνα στα Παγκάκια, όλους τους αναγνώστες που είναι δίπλα μας και μας στηρίζουν με τον τρόπο τους. Και θέλω να πω ότι μια καλημέρα καρδιάς αξίζει πάρα πολλά λεφτά στο να δίνει ο καθένας σε έναν άστεγο που βλέπει στον δρόμο. Είναι ψυχολογικό στήριγμα για έναν άστεγο να νιώθει ότι είναι ορατός στον κόσμο που περνάει δίπλα του, να μην αισθάνεται αόρατος. Όπως το έχουμε νιώσει, πιστεύω όλοι εμείς οι οποίοι είμαστε άστεγοι. Τι να πω τώρα, δεν... Κύριε Φώτη, εντάξει, το θέμα της ορατότητας και το αοράτου, αν θα μπορούσε να πει κανείς κάτι, είπαμε νωρίτερα για τις αόρατες διαδρομές, το θέμα της ορατότητας ή των αόρατων ανθρώπων έχει θυγεί σχεδόν από όλους σας. Δεν θέλω να σχολιάσω κάτι, νομίζω δεν μπορεί τίποτα να έρθει να υπερκαλύψει όσα ακούστηκαν σήμερα από όλους εσάς. Θεωρώ ότι μας βοηθήσατε να δούμε ένα πολύ μεγάλο κομμάτι, τουλάχιστον. Αυτό θεωρώ ότι είναι το ελάχιστο που έχει επιτευχθεί από τη σημερινή μας συζήτηση, το να μας ανοίξετε τα μάτια σε ένα κομμάτι το οποίο είτε δεν γνωρίζουμε, είτε δεν θέλουμε να γνωρίζουμε, είτε κάνουμε ότι δεν υπάρχει. Κάτι θέλετε να συμπληρώσετε? Όχι να το βλέπουμε, αλλά και να το νιώθουμε. Δηλαδή να το νιώθουμε. Δηλαδή, κάποια στιγμή να είμαστε... ο όρος άνθρωπος να αυξάνεται όσο μπορεί περισσότερο να γίνεται. Γιατί υπάρχουν άνθρωποι, υπάρχουν και ανθρωποειδοί. Τουλάχιστον στο διάστημα που είμαι στη Σχεδία και στο διάστημα που ήμουν άστεγος, μπορώ να πω ότι γνώρισα την ανθρωπιά από την πραγματική έννοιά της. Διότι μας πλησιάσανε άνθρωποι και δεθήκανε μαζί μας, Άννα, και μας βοηθήσανε χωρίς καμία ιδιοτέλεια. Δηλαδή ο τρόπος συμπεριφοράς τους ήταν ανιδιοτελής. Δηλαδή δεν περιμένανε κάτι από μας. Δεν περιμένανε να κερδίσουν κάτι από μας προσφέροντας λίγο χαμόγελο, λίγη αγάπη, λίγο προσφορά, ψυχολογικά, οικονομικά, ηθικά. Δεν προσδοκούσαν τίποτα από μας να πάρουν. Δεν ήταν από την αγάπη, ξέρεις, την ιδιοτελή σου προσφέρω ένα για να πάρω δύο από σένα. Ήταν μια αυθόρμητη αγάπη των ανθρώπων αυτών που μας πλησιάσανε, είτε είμαστε άστεγοι, είτε είμαστε στη Σχεδία, και ειδικά οι αναγνώστες, όπως και γνωρίζει και η Δήμητρα και ο Μιχάλης και ο Νίκος και ο Βασίλης, το πόσο είναι δίπλα μας οι αναγνώστες και μας στηρίζουν. Και τους ευχαριστούμε μέσα από την καρδιά μας. Και νομίζω ότι έχουμε και πολλούς κάτι πριν κλείσουμε σήμερα μαζί μας. Αν κρίνω από τα μηνύματα και από το πόσος κόσμος μας παρακολουθεί από τις 6.30 που ξεκινήσαμε πριν από 2 ώρες. Ναι, Βασίλη, και να κλείσουμε. Η αγάπη είναι και ο Θεολούς, δηλαδή και η προσπάθεια και το ένα και το άλλο είναι και ο θελές. Το κάνουν με τη θέλησή τους. Οι άνθρωποι αυτοί που είτε παίρνουν το περιοδικό είτε δεν παίρνουν το περιοδικό και λένε ένα καλημέρα, ένα καλησπέρα, ή που μπορεί να κάτσουν να συζητήσουν, και πολλές φορές πιστεύω και τα παιδιά το έχουν, τους έχει συμβεί αυτό το πράγμα. Βασίλη, η αγάπη
Δεν αγοράζεται, δεν πληρώνεται, μόνο τη νιώθεις και την προσφέρεις. Έτσι νιώθουν αυτοί οι άνθρωποι για μας. Μα Δήμητρα μου, δεν πληρώνεται η αγάπη, δεν εισπράττεις από την αγάπη τίποτα άλλο, παρά ανιδιοτέλεια. Τη νιώθεις και την προσφέρεις, τη νιώθεις και τη ζεις. Πηγάζεται από μέσα, από τα βάθη της ψυχής. Ακριβώς αγάπη μου. Αυτή η αγάπη. Αυτό σου είπα. Δεν αγοράζεται, δεν νοικιάζεται. Απλά τη νιώθεις και τη ζεις. Ωραία, να πω και κάτι ακόμα και να κλείσω. Να πεις. Για να μην μακρηγορώ, ουδείς στο λίθο βαλέτο. Εγώ έχω αυτό να πω. Γιατί πρέπει να έχουμε δύναμη μέσα μας και πίστη προς τον εαυτό μας για να βοηθήσουμε άλλους ανθρώπους. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για τη σημερινή συζήτηση. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την συνεργασία που είχαμε αυτό τον 1 μήνα. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που γνωριστήκαμε. Με τον κύριο Μιχάλη είπαμε γνωριζόμαστε από το 2017, όμως χάρηκα για το πώς σας γνώρισα και το πώς συνομιλήσαμε όλοι. Ευχαριστώ πολύ τον κύριο Φώτη Αδαμόπουλο, ευχαριστούμε πολύ την κυρία Δήμητρα Πιάγκου, τον κύριο Μιχάλη Σαμόλη, τον κύριο Νίκο Σέρβο και τον κύριο Βασίλη Μαυρομάτη. Ήταν νομίζω πραγματικά μια αληθινή συζήτηση, μια συζήτηση που όπως συνηθίζουμε να λέμε στους διαλόγους δεν επιχειρούμε μέσα σε μία μισή, 2 ώρες να απαντήσουμε σε όλα τα ερωτήματα. Επιχειρούμε να προκαλέσουμε όσο το δυνατόν περισσότερες ερωτήσεις, έτσι ώστε όλοι μας, ακόμα και εμείς οι συμμετέχοντες, να φύγουμε πιο υποψιασμένοι μετά από ένα θέμα συζήτησης και να μπορέσουμε λίγο να αναζητήσουμε περισσότερο από όσο κάναμε 2 ώρες, 1 ώρα πριν, γύρω από θέματα τα οποία μας αφορούν όλους. Και όλο αυτό το κάνουμε με έναν δημόσιο τρόπο, με έναν ανοιχτό τρόπο, με έναν ισότιμο τρόπο προς όλους και όλες, είτε που συμμετέχουν, είτε που παρακολουθούν, στο να μπορούν να έχουν λόγο στο δημόσιο λόγο και στο δημόσιο διάλογο. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ και τους 5, αλλά και τη Σχεδία για την συμπόρευση και τον κοινό στόχο αυτής της συζήτησης, να υποθούν πράγματα γύρω από την αστεγία, όχι μόνο εκ μέρους της ομάδας των διαλόγων που δουλέψαμε και θα συνεχίσουμε να βρισκόμαστε και να δουλεύουμε από κοινού, αλλά και εκ μέρους του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, ολόκληρου του οργανισμού, για την τιμή και κυρίως για την εμπιστοσύνη. Το είπα και πριν, η εμπιστοσύνη που μας δείξατε, εσείς προσωπικά όταν ερωτηθήκατε να αποδεχθείτε την πρόσκλησή μας, είναι για εμάς όχι δεδομένη. Σας ευχαριστούμε θερμά, μας τιμά η εμπιστοσύνη σας στο να συμμετάσχετε στη σημερινή μας συζήτηση, να ανταποκριθείτε στο κάλεσμα του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος μέσω της πρωτοβουλίας των διαλόγων. Ένα ευχαριστώ για την εμπιστοσύνη σας και από τον πρόεδρο του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, τον Ανδρέα Δρακόπουλο, για τη σημερινή μας συζήτηση. Ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στη Σχεδία ξανά και στο Χρήστο Αλεφάντη για όλη αυτή την συνεργασία και την από κοινού συζήτηση που κάναμε σήμερα. Από εσάς κυρίως προέκυψε αυτή η συζήτηση. Και βέβαια ένα ευχαριστώ στην Εμιλία και το Σέργιο, τους ανθρώπους της Σχεδίας, γιατί υπάρχουν ομάδες και χωρίς τις ομάδες και τα σύνολα δεν γίνεται τίποτα, που έχουν δουλέψει και που αυτή τη στιγμή μπορεί να μην φαίνονται, αλλά είναι κάπου δίπλα στον έναν ή στον άλλον από όλους εμάς που βρισκόμαστε εδώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα πάρα πολλά μηνύματα που μας έχετε στείλει. Έχουμε λάβει πάρα πολλά μηνύματα. Έχω την αίσθηση ότι τα περισσότερα εξ αυτών, τουλάχιστον προσπαθήσαμε να τα ομαδοποιήσουμε, έχουν απαντηθεί. Η συζήτησή μας θα είναι διαθέσιμη ούτως ή άλλως πέρα από το κανάλι μας στο YouTube και μετά το πέρας εννοώ της σημερινής ζωντανής συζήτησης, αλλά και στο site των διαλόγων snfdialogues.org. Το επόμενο ραντεβού μας τον Ιούνιο, σε 1 μήνα από τώρα, την Τετάρτη 30 Ιουνίου. Καλή συνέχεια σε όλους. Ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ σε όλους τους συνομιλητές. Εμείς ευχαριστούμε. Και εμείς ευχαριστούμε. Εμείς ευχαριστούμε, Άννα.
Και εμείς ευχαριστούμε και ελπίζω του χρόνου που θα με καλέσεις πάλι στους διαλόγους να το κάνουμε πλαζώσεις, έτσι. Κλείνω θέση από τώρα, Ευχή όλων. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαρίστησε από μέρους μας και την Αναστασία. Βεβαίως. Η Αναστασία Μουτζάκη, υπεύθυνη περιεχομένου των διαλόγων. Και τον αόρατο Νίκο. Τον αόρατο Νίκο από την Βιομηχανική Παραγωγή. Είπε θα εμφανιστεί για λίγο, είπε. Πούντος, Νίκο, πού είσαι? Έτσι λένε συνήθως, αλλά δεν εμφανίζονται ποτέ, κύριε Μιχάλη, αφού να είπε ξέρετε. θα πω λίγο στο τέλος, λέει να με δείτε. Να σε ρωτήσω κάτι τελευταίο. Βεβαίως. Από όλα αυτά που πήρες από μας, που άκουσες από μας, θα σε προβληματίσουν κάποια το βράδυ πριν κοιμηθείς? Αυτό έθιξα, κυρία Δήμητρα, νωρίτερα, ότι γεννήθηκαν πολλά περισσότερα ερωτήματα. Όχι, εγώ θέλω να μου πεις αυτό που σε ρωτώ. Σε αυτό σας απαντώ, ότι μου δημιουργήθηκαν πολλά περισσότερα ερωτήματα, τα οποία μπορεί να έχουν να κάνουν με την αστεγία αυτή καθεαυτή, με εμένα ως προς την αστεγία, με το από εδώ και πέρα. Για σένα ρωτάω, ναι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους τους ανθρώπους της Σχεδίας, όλους εσάς, όλους τους συνεργάτες, συναδέλφους για αυτή την σκληρή, άσχημη, αλλά νομίζω πολύ όμορφα παραγωγική συζήτηση. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά και καλό βράδυ. Καλό βράδυ.